Κυρίες και κύριοι, καλή σας μέρα, να είστε καλά. Όπου κι αν είστε, όπου κι αν βρίσκεστε. Καλημέρα, Μάγδα. Καλημέρα, Γιώργο. Καλημέρα, φίλες και φίλοι. Να είστε καλά, να περάσετε ένα όμορφο Σάββατο. Και ένα όμορφο Σαββατοκύριακο. Πολύ καλό καιρό. Όχι μόνο Σάββατο, και την Κυριακή. Θα ευχηθούμε και αύριο το πρωί. Οπότε λέω να σας πω για σήμερα. Επειδή ξεκινάει το Σαββατοκύριακο τώρα. Σαββατοκύριακο. Ένα ωραίο Σαββατοκύριακο, είναι 17 Μαρτίου του 2012. Είναι του Αλεξίου, του ανθρώπου, του Θεού σήμερα. Φίλες και φίλοι, γιορτάζει ο Αλέξης. Αλέξης Παπαχελάς, Αλέξης Τσίπρας και Αλέξης Μητρόπουλος. Αλέξης Μητρόπουλος, παρουσιάζει και το βιβλίο του. Έχουμε Αλέξη, ακριβώς. Έχουμε Αλεξία, να ευχηθούμε για στην Αλεξία. Χρόνια Αλέξη πολλά λοιπόν. Σε όσες και όσους γιορτάζουν, καλοκαιρινή σε βλέπω, έφτιαξε ο καιρός. Καλοκαιρινή με βλέπεις, Γιώργο, διότι έφτιαξε ο καιρός. Νομίζω ότι θα έχουμε και λίγο αύξηση της θερμοκρασίας. Σήμερα θα έχουμε ηλιοφάνεια σχεδόν σε όλη τη χώρα εκτός από την Κρήτη, που θα έχετε λίγη συννεφιά, ίσως και βροχούλες στο προς το απογευματάκι. Αλλά επιτέλους, Γιώργο, μύρισε άνοιξη. Δηλαδή, μύρισε άνοιξη. Να αλλάξει λίγο καιρός, παιδί μου, και η διάθεσή μας, να μπορεί και ο κόσμος λίγο να βγει έξω. Γιατί με τόσο κακοκαιρία και τόσο πολύ κρύο, δεν ήταν και το καλύτερο. Και έχουμε ειδήσεις, φίλες και φίλοι. 2-10-48-0-0-170-174. Έχουμε ειδήσεις που έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Προσέξτε, γιατί από τη Δευτέρα δένουν τα πλοία, αντιδράει η ποινιό. Ξεκινάει η ποινιό λοιπόν, 48 ώρη απεργία από την Δευτέρα που μας έρχεται. Για τις μειώσεις των συντάξεων, ακριβώς, έτσι. Και άλλα πολλά αιτήματα που έχουν, που τελικά και έχουν και δίκιο. Και ξέρεις, εδώ υπάρχει ένα θέμα. Ξέρεις τι λένε οι πολίτες, λένε ναι, μεν θα δυσκολευτούμε, θα περάσουμε πολύ δύσκολα αν ξεκινήσει τα απεργία. Θα έχουμε προβλήματα σοβαρά. Μάλιστα. Αλλά από την άλλη τους καταλαβαίνουν. Πάμε γιατί λοιπόν να δώσουμε τους τίτλους και τις κυριότερες ειδήσεις, γιατί αναλυτικά έχουμε πάρα πολλά να σας πούμε σήμερα. Αλλάζουν τα πάντα στις αποδείξεις. Ό,τι ξέραμε θα πρέπει να το ξεχάσουμε. Έχουμε την απογραφή των συνταξιούχων του Δημοσίου. Θα γίνει ό,τι έγινε και με το ΙΚΑ. Δηλαδή θα πρέπει να πάνε στην τράπεζα οι ίδιοι ή οι πληρεξούσιος. Θα τα δούμε όλα αυτά αναλυτικά. Αλλά Γιώργο, δεν πρέπει να ανησυχούν, διότι έχουν δύο ολόκληρους μήνες μπροστά τους για τη διαδικασία μέχρι τις 15 όμως, Μαΐου. Αλλά σιγά σιγά, ναι, μην κάνουμε αυτό, ξέρεις, την τελευταία στιγμή. Έχουμε όλες τις νέες ρυθμίσεις για τα δάνεια. Είναι πολύ ενδιαφέροντα αυτά τα στοιχεία. Ρωτήστε με ό,τι θέλετε για το θέμα αυτό. Άλλωστε θα έρθουν και οι ειδικοί. Έχουμε τη μείωση των μισθών. Θα το πω σήμερα και θα το πω για πρώτη φορά. Έχουμε τις εκθέσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Αυτή είναι η έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Σας τη δείχνω πρωί-πρωί. Πάνε να φάνε το 13ο και 14ο μισθό. Αυτή είναι η έκθεση, φίλες και φίλοι. Και βέβαια, μας πάνε σε μισθούς νοτιοανατολικής Ευρώπης, δηλαδή Βουλγαρίας, Ρουμανίας. Μας είπαν ότι οι μισθοί σε σχέση με την Πορτογαλία είναι μεγαλύτεροι. Είναι μεγαλύτεροι από τους μισθούς, η ελληνική μισθή από την Ισπανία. Και βέβαια, μας λένε ότι πρέπει να έχουμε μισθούς Κροατίας, δηλαδή 370 ευρώ. Και μας το λένε αργά αλλά σταθερά. Πάνε να φάνε το 13ο, σας το λέω, το 13ο και το 14ο μισθό, και το λέει εμέσως πλην σαφώς αυτή η έκθεση που θα σας αποκαλύψω ακριβώς σε λίγο το περιεχόμενό της και το οποίο φάνηκε χθες στη συνέντευξη τύπου της Ευρωπαϊκής, έτσι, της Ευρώπης. Τώρα. Πάντως είναι κάτι που δεν λέγανε οι πολιτικοί. Έτσι. Δηλαδή όλοι οι αρμόδιοι υπουργοί δηλώνουν ότι δεν θα πειράξουμε 13ο και 14ο. Άσε που μου έχει κολλήσει αυτή η δήλωση του υπουργού, του κυρίου Κουτρουμάνη, που λέει δεν θα μειωθούν άλλο οι συντάξεις. Έσπασε το τηλεφωνικό κέντρο χθες και μας λέτε θα μειωθούν, ναι ή όχι. Γιατί εμείς βλέπουμε τις μειώσεις ήδη που έρχονται και αυτές που έχουμε υποστεί ήδη. Τι γίνεται τελικά, Γιώργο, ποια είναι η αλήθεια? Εγώ θέλω, βάζω ένα στοίχημα με τον κύριο Κουτρουμάνη. Θα το βάζω συνεχώς. Όσο είναι τα μάτια μου ανοιχτά και όσο αναπνέω. Βάζουμε ένα στοίχημα ότι έως το τέλος του χρόνου θα έχουμε τουλάχιστον μία μείωση των συντάξεων και του ΕΦΑΠΑΞ. Από τώρα που μιλάμε. Από τώρα που μιλάμε έως και το τέλος του χρόνου. Βέβαια. Ρώτησα το διοικητή του ΙΚΑ, το θυμάσαι? Βέβαια. Και του λέω τι γίνεται. Και μου λέει θα δούμε και αυτό και το ένα και το άλλο. Αυτό είναι το πρώτο θέμα. Τώρα έχουμε τα δάνεια. Έχουμε την πολύ καλή ρύθμιση. Εδώ είναι η εφημερίδα της κυβερνήσεως. Δεν είναι πια λόγια, είναι πραγματικότητα σε ό,τι αφορά
το θέμα των δανείων, έρχονται ειδικοί να σας εξηγήσουν τα πώς και τα γιατί αυτής της εξέλιξης. Αναλυτικά όμως, Γιώργο, και με κάρτες, με ερωτήσεις δικές σας. Δηλαδή, τι κάναμε. Την προηγούμενη εβδομάδα μας στείλατε πάρα πολλά ερωτήματα εδώ σε σχέση με τα δάνεια. Πήραμε λοιπόν όλες τις ερωτήσεις, τις καταγράψαμε και έχουμε σε όλες τις ερωτήσεις τις απαντήσεις σας. Αυτό θα γίνει περίπου σε κανένα μισάωρο. Τώρα, να μην ξεχνάτε ότι το πρώτο κόμμα είναι οι άνεργοι. Αυτό είναι τεράστιο θέμα. Είδατε τα κόμματα, που τι κατρακύλα έχουν πάρει. 54,6 Γιώργο είναι αυτοί οι οποίοι βρίσκονται στο δρόμο, είναι οι άνεργοι, οι καταγεγραμμένοι. Εμείς να σκεφτούμε ότι υπάρχουν και άνθρωποι και είναι χιλιάδες αυτοί που δεν είναι καταγεγραμμένοι. Ακριβώς. Έχουμε 22 Μαρτίου τη σύνταξη του ΙΚΑ και 4 και 5 Απριλίου το δώρο. Για πρώτη φορά. Το δώρο του Πάσχα. Το δώρο του Πάσχα. Για πρώτη φορά το ΙΚΑ δεν δίνει σύνταξη και δώρο μαζί. Γιατί Γιώργο? Δεν υπάρχει χρήμα. No money. Και το έχουμε αποδείξει γιατί δεν υπάρχει χρήμα. Ξέρει ο Γιώργης ο Κουτρουμάνης, ξέρει ο διοικητής του ΙΚΑ ότι υπάρχει θέμα. 22 Τρίτου είναι. 22 Τρίτου έχουμε τι, τη σύνταξη, 22 Μαρτίου και 5 Απριλίου έχουμε το δώρο. Ξέρεις τι λέει ο κόσμος. Και βέβαια, ναι. Όπως θα το πάρουμε από τη μία τσέπη, θα το δώσουμε από το άλλο σε φόρους, σε έξοδα, σε υποχρεώσεις. Έρχεται η ΔΕΗ. Τι έρχεται? Έρχεται το χαράτσι της ΔΕΗ. Αυτό είναι το τεράστιο θέμα. Με ρωτάνε, όποιος δεν απογραφεί χάνει τη σύνταξη. Όποιος δεν απογραφεί χάνει τη σύνταξη. Έως 34 ισχύουν τα βιβλιάρια του ΙΚΑ τα οποία είναι σφραγισμένα. Έως 30 Μαρτίου η ρύθμιση της εφορίας. Αλλάζουν τα πάντα στις αποδείξεις και τη φορολογική δήλωση. Ο Αντώνης ο Μουζάκης σε λίγο θα είναι μαζί μας. Και τέλος η επιδότηση ενοικίου. Θα τα δούμε σε λίγο όλα τα θέματα αυτά. Ένα θέμα πάρα πολύ σημαντικό, αλλά θα μιλήσουμε σήμερα και για τα κουφώματα. Τα δικά σας ερωτήματα στα κουφώματα θα τα απαντήσουμε όλα αργότερα, διότι θα έχουμε τον πιο αρμόδιο άνθρωπο, και είναι και γυναίκα. Τι τέτοια τα κουφώματα, επιδότηση 15.000 ευρώ. Αυτό. Δίνει το κράτος 15.000 ευρώ επιδότηση, τα 10.500 είναι τσάμπα, διπλό, τσάμπα τα 10.500 και τα υπόλοιπα 4.500 είναι, μπράβο, είναι, είναι δάνειο. Δηλαδή, εάν εσύ πας στο κράτος και πεις, θέλω επιδότηση 15.000 ευρώ για τα κουφώματα. Τα 10.500 είναι δωρεάν, πάρτα, και δεν τα δίνει το κράτος, θα δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και τα 4.500 είναι άτοκο δάνειο. Ωραία. Αυτά σε ό,τι αφορά τα κουφώματα. Θα έρθει η ειδική σε λίγο. Ρωτήστε μας στο 210-48-00-170-174. Τι γίνεται με τις παρελάσεις? Με τις παρελάσεις ένα χάος, Γιώργο. Νομίζω ότι θα δούμε παρελάσεις, θα δούμε εικόνες απίστευτες φέτος. Αφενός μεν θα έχουμε μια παρέλαση που θα είναι σε ασφυκτικό κλειό όλα από τους αστυνομικούς. Δηλαδή θα κάνουμε παρέλαση στα παιδιά με φόντο τους, τα ΜΑΤ, Α, Β. Θα έχουν σχεδόν στην απομόνωση, όπως το λέω, στην απομόνωση τους επισήμους. Και το λέμε αυτό διότι είναι πάρα πολύ αστείο. Φέτος θα μοιράσουν και άλλοι, κυρίες και κύριοι, στους επισήμους. Προκειμένου να βλέπουν επειδή θα τα κάνουμε παιδιά. Μεγάλη κουβέντα, απλά λέμε ότι οι παρελάσεις θα είναι κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες. Η βενζίνη πήγε 2,28 στην Κρήτη. Βεβαίως. Πήγε στην Κρήτη. Πίστευτο. Και στην Κρήτη κυκλοφορούν, Γιώργο, με το λαμπάκι στο κόκκινο. Το λαμπάκι της βενζίνης στο κόκκινο για εκατοντάδες χιλιάδες πολίτες, καθώς δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν σε αυτές τις τιμές. Έτσι, σκέψου ότι υπάρχουν άνθρωποι που πηγαίνουν, έρχονται στη δουλειά τους και το μεροκάματό τους ίσως είναι λίγο κοντά. Ακριβώς. Στα έξοδα λοιπόν, που θέλουν και να πάνε και να έρθουν. Ξημέρωσε, έτσι. Ξημέρωσε, το βλέπω στο πλάνο. Φίλες και φίλοι, είναι μια μέρα με λιακάδα. Να δούμε τον καιρό. Όποιος δεν απογραφεί χάνει τη σύνταξη. Έχουμε, μας πάνε για μισθούς Βαλκανίων. Το λέει το μνημόνιο, σας το έδειξα, σας το έχω πει. Μισθούς Βαλκανίων. Τα είπε χθες ο κύριος Μος, αυτός ο πολύ όμορφος, έτσι, της Τρόικας. Θα δείτε και σε λίγο να κλαίει με μαύρο δάκρυ ο Τόμσεν, διότι λέει έκανε λάθη για την Ελλάδα. Να σας δώσω γρήγορα τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων, γιατί έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Καθημερινή, οξυγόνο 25 δις στις τράπεζες και βέβαια τα πάντα για τα δάνεια. Χρόνια πολλά και στον Αλέξη τον Παπαχυλά που γιορτάζει σήμερα, τον Αλέξη τον Τζίπρα και τον Αλέξη τον Μητρόπουλο. Όποιος άλλος Αλέξης ή Αλέξια γιορτάζουν σήμερα. Αυτό είναι το πρώτο θέμα της καθημερινής. Να πάμε στον αδέσμευτο τον Δημήτρη Ρίζου, αντί για σύνταξη να τους δίνουν φιλοδόρημα. Μέχρι 42% κάτω η επικουρική.
Και βέβαια, όπως αντιλαμβάνεστε, υπάρχει κρυφή διάταξη βόμβα για όσους βγουν στη σύνταξη από τον Ιούλιο. Έτσι, σας τα λέγαμε εδώ και καιρό για το μεγάλο αυτό θέμα. Και βέβαια, το Πασόκ πάει στις κάλπες, με 2 ευρώ ψηφίζετε Βενιζέλο. Έτσι, με 4 ευρώ παίρνεις μια εφημερίδα, με 2 ευρώ ψηφίζεις Βενιζέλο. Έτσι, φοβερό. Έτσι, με 4 ευρώ παίρνεις εφημερίδα με DVD. Λοιπόν, και όλα τα υπόλοιπα. Άννα Αντουανέτα. Εδώ, Δημοκρατία. Πρώτη σελίδα. Αυτός είναι ο Μόρς. Αυτός είναι που είπε ότι θα πρέπει να έχετε μισθούς Βαλκανίων. Εδώ, τον βλέπετε. Και βέβαια, από εκεί και πέρα, έχουμε τι. Έχουμε ότι η Τρόικα έχει περίπου πάνω από 150, λέει, που καταγράφουν τι γράφουν εφημερίδες, τι λένε τα ραδιόφωνα είναι και τι γράφουν οι τηλεοράσεις. Είναι big brother. Καταλάβατε. Δεν πάνε να γράφουν ό,τι θέλουν. Γράφουν αυτοί, γράφουμε κι εμείς. Ραντεβού στις κάλπες για νέα σελίδα. Συναγερμός για τη συμμετοχή στην ψηφοφορία. Από τον Ανδρέα στο Σιμίτη και από τον Γιώργο στο Βενιζέλο. Τα κλειδιά για τις φορολογικές δηλώσεις. Προσέξτε, γιατί οι αποδείξεις έχουν τη δική τους σημειολογία και εδώ είναι. Σήματα Μόρς για νέες μειώσεις στους μισθούς. Τον βλέπετε, νάτος. Εδώ είμαστε, φίλες και φίλοι. Και από εκεί και πέρα έχουμε πολλές ειδήσεις και πάρα πολλά γεγονότα. Έχει τα οποία πολύ ωραίο θέμα θα στο πούμε Έθνος, σήμερα. Γιώργο, ναι, για τους 6 τρόπους πώς κλέβουν τους ηλικιωμένους. Βεβαίως, θα τα δούμε όλα. Ένα αυτά. Καταπληκτικό θέμα. Και μου το είπες και νωρίς. Νάτο, σήματα Μόρς για νέα μείωση μισθών. Τον βλέπετε, εδώ είναι. Μας είπε ότι πρέπει να μειωθούν οι μισθοί και πρέπει να βρούμε 14 δις, λέει, νέες περικοπές. Δουλεύουν ανασφάλιστοι για το κράτος. Πού θα πάτε να βρείτε φτηνά προϊόντα το Σαββατοκύριακο? Πολύ πατάτα. Ντέρμπι τίτλου. Βλέπετε εδώ. Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Πρώτο θέμα στον ελεύθερο τύπο. Έτσι. Τρεις κάλπες για το Βενιζέλο. Με 2 ευρώ ψηφίζετε το Βενιζέλο, έτσι. 2 ευρώ. 2 ευρώ. Φαντάσου τώρα τι θα γίνει. Οδηγός για την εφορία. Έρχεται ο Αντώνης ο Μουζάκης. Τεκμήρια για αυτοκίνητα. Ποιες δαπάνες μειώνουν από το φόρο. Θα τα δούμε όλα αυτά αναλυτικά. Πάμε στο καρφί. Κοράκια πάνω από τις κάλπες του Πασόκ. Να τα, εδώ είναι. Αυτός είναι ο Βενιζέλος. 2 ευρώ και ψηφίζει. Και όλοι οι υπόλοιποι, τους βλέπετε, κοράκια, λέει, πάνω από τις κάλπες του Πασόκ. Το καρφί και η πρώτη σελίδα. Πάμε στο ριζοσπάστη. Ο ριζοσπάστης γράφει. Συγκεντρώσεις του ΚΚΕ 3η 20 Μάρτη ενάντια στη Δανειακή Σύμβαση και μας γυρνάνε στο μεσαίωνα. Δηλαδή σε μισθούς και συντάξεις 360 ευρώ. 370 είναι στην Κροατία. Αυτό είπε όμως χθες. Θρίλερ με τη μαύρη χείρα, απρόβλεπτες εξελίξεις, λέει, της γυναίκας που τσιμέντωσε τον επιχειρηματία. Τι λες ρε παιδί μου? Θρίλερ με τη μαύρη χείρα. Τι λες, είναι ρε παιδί μου? Η νέα μάχη του θρίλου της ροκ, βλέπετε εδώ. Και περαστικά να πούμε. Παράνομα τα επιτόκια. Ναι, περαστικά. Παράνομα τα επιτόκια. Πρώτο θέμα στο Χρήμα Plus σήμερα. 2 λεπτά πριν από τις 7. Να σας δώσω εντάχει, φίλες και φίλοι, τον καιρό. Πες μια καλημέρα, σε παρακαλώ, στον κύριο Παπαϊωάννη τον Τάκη, ο οποίος μας κάλεσε από το νησί της Θάσου, το πανέμορφο νησί της Θάσου. Και όσοι δεν το έχετε επισκεφτεί, λέει, θέλω να πείτε και δύο καλά λόγια για το νησί μας. Και βέβαια θα πούμε, όχι μόνο για εσάς, για πάρα πολλά νησιά που έχουμε. Και σας αγαπάμε πολύ. Ακριβώς. Πάμε να δούμε τον καιρό, φίλες και φίλοι, ένα λεπτό πριν από τις 7. Σας καλημερίζουμε, σας καλωσορίζουμε. Να δούμε τον καιρό. Εδώ με όλα τα στοιχεία ανεβαίνει η θερμοκρασία. Ένα πάρα πολύ όμορφο Σαββατοκύριακο. Έχουμε λοιπόν 5 μποφόρ στο Ιόνιο. Έχουμε 3 έως 4 στο Βόρειο Αιγαίο. 6 μποφόρ στο Κεντρικό Αιγαίο. 18 βαθμούς Αλεξανδρούπολη, Ξάνθη, Κομοτηνή, Καβάλα, Χαλκιδική, Έδεσα, Κιλκής, Θεσσαλονίκη. Φλόρινα, Καστοριά, χαμηλές θερμοκρασίες νωρίς το πρωί, πολύ χαμηλές. Καθώς επίσης Κοζάνη, η Θεσσαλία θα δώσει έως 19 βαθμούς σήμερα. Η Λάρισα, τα Τρίκαλα, ο Βόλος. Βλέπετε όλη αυτή την εξέλιξη και η Καρδίτσα. Στη Δυτική Ελλάδα, Λιακάδα, Άρτα, Πρέβεζα, Γιάννενα. Τα νησιά του Ιωνίου, η Πελοπόννησος θα δώσει έως 20 βαθμούς.
19 έως 20 όλη η Στερεά, η Αθήνα και ο Πειραιάς. Η Κρήτη, Λιακάδα, Χανιά, Ηράκλειο, Ρέθυμνο, Άγιος Νικόλαος. Και βέβαια από εκεί και πέρα έχουμε την Εύβοια, η οποία θα δώσει 19 έως 20 βαθμούς, και το Ανατολικό Αιγαίο. Γρήγορο διάλειμμα, φίλες και φίλοι, 210-4800-170 έως 174. Μισθή, συντάξεις, δάνεια, ΔΕΗ, φορολογικές δηλώσεις και κατά αποκλειστικότητα τι αλλάζει με τα δάνειά σας. Επιστρέφουμε αμέσως. Είναι πρωινό Σαββάτου. Καλή σας μέρα, να είστε καλά. Όπου κι αν είστε, όπου κι αν βρίσκεστε. Βλέπετε ένα εκπληκτικό ξημέρωμα μέσα από το iPad, βέβαια. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Έτσι είναι με τα μηχανήματα. Να είστε καλά. Αλεξίου του ανθρώπου του Θεού σήμερα. Χρόνια πολλά στον Αλέξη που γιορτάζει. Και βέβαια είναι πάρα πολλοί οι Αλέξιδες. Και οι Αλεξίες. Και οι Αλεξίες. Όπου κι αν είστε, όπου κι αν βρίσκεστε, εμείς ό,τι το καλύτερο. Ένας καταπληκτικός καιρός. Ένας πανέμορφος καιρός. Ανοιξιά. Αλλά με πολλές ειδήσεις. Καλημέρα, κύριε Μουζάκη. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ. Καλά είστε? Πολύ καλά. Τι πάνε να κάνουνε? Πάνε να κάνουν 370 ευρώ το μισθό. Πάνε να πάρουν και εκείνα που έχουν μείνει στην τσέπη των φορολογούμενων πολίτων. Δυστυχώς, αυτοί οι κύριοι έχουν λάθος πληροφόρηση ή νομίζουν ότι έχουν έρθει σε λάθος χώρα. Μάλιστα. Λοιπόν, καταλαβαίνετε ότι άρχισαν να καταφθάνουν και εδώ τα δικά σας τηλεφωνήματα. 210-48-00-170 έως 174. Ο Τάκης από Βαϊάνο. Πείτε ένα καλό λόγο για την πανέμορφη Θάσο. Βεβαίως. Ο Γιώργος μου λέει: παίρνουμε φάρμακα και τα πληρώνουμε. Και θέλω να το πείτε. Επίσης. Επίδομα φοιτητικό. Δεν μας το έχουν δώσει ακόμη. Γιώργο, πες για τα ομόλογα που πήραμε και μας τα κουρέψανε. Έχω πάρα πολλές επιστολές. Φίλες και φίλοι, θέμα, λέγανε πάρτε ομόλογα με την εγγύηση του ελληνικού δημοσίου. Είναι τεράστιο το θέμα, κύριε Αυτιά. Έτσι, μπράβο. Είναι τεράστιο, Μάγδα, διότι είναι τουλάχιστον ανήθικο. Για να μην πούμε με βαρύτερο χαρακτηρισμό, είναι δυνατόν να σε έχει προτρέψει το ελληνικό δημόσιο να επενδύσει σε ομόλογα του ελληνικού δημοσίου, μπράβο, και τώρα να συμβαίνει αυτό και να κοροϊδεύουν τον κόσμο? Μπράβο. Γιατί βλέπετε τις δηλώσεις που κάνουν οι πολιτικοί ηγεσία οι δικοί μας και βλέπετε τι γίνεται στο Eurogroup. Μπράβο. Όπου έτσι, λένε, μπράβο, ότι συμμετέχουν κανονικά. Είναι απαράδεκτο. Έχουμε επιστολές, έχουμε γράμματα από κόσμο. Με αυτές τις πενιχρές οικονομίες κόπων πολλών ετών, κύριε Αυτιά, εμπιστεύτηκα το ελληνικό κράτος επενδύοντας σε ομόλογα. Μάλιστα. Για μια πενταετία προγραμματίζοντας τις οικονομικές υποχρεώσεις. Λοιπόν, καταλαβαίνετε πόσο σοβαρό είναι το θέμα, φίλες και φίλοι. Και βέβαια να σημειώσουμε ότι πάρα πολλοί κόσμος πίστεψε, γιατί του έλεγαν με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου και τελικά η εγγύηση του ελληνικού δημοσίου ήταν τίποτα. Δεν ξέρω, είναι πολύ σκληρό. Εγώ θα το μεταφέρω. Μάλιστα. Ο κόσμος λέει μας κλέψαν τα λεφτά μας. Αυτό σημαίνει. Εγώ το μεταφέρω. Αυτό λένε. Αυτή είναι, ναι, δεν είναι σωστό να το πω εγώ. Λοιπόν, ο κόσμος λοιπόν λέει μας κλέψαν τα λεφτά μας, τα θέλουμε πίσω. Πρέπει να αποδοθούν δικαιοσύνες, γιατί είναι περιουσίες και χρόνια. Χρόνια δουλειά. Λοιπόν, να είχαν προνοήσει, είναι κόπη μιας ζωής. Να δοθεί λύση σε αυτούς, αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Πρέπει και τώρα να πείσουν τους εταίρους μας ότι τουλάχιστον για τους μικροεπενδυτές, είναι περί τους 11.000 αν δεν απατώμε, να βρεθεί μια λύση για τα μικρά ποσά, λοιπόν, να τους καλύψουν. Αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ σοβαρό θέμα, όπως. Φίλες και φίλοι, έχουμε το 27ο σχέδιο για τις αποδείξεις. Αλλάζει πάλι η ιστορία των αποδείξεων. Θα τις κρατάω σπίτι μου, τις αποδείξεις. Θα τις κρατάς σπίτι. Θα τις κρατάς σπίτι καθημερινά. Οριστικό. Και όταν σου λέω έφορος. Και κάτι άλλο πάλι θα μου το ξαναλέξουν. Καταρχήν έχουμε τις αποδείξεις. Ποιες αποδείξεις μαζεύουμε? Μαζεύουμε, λέει ο νομοθέτης, όλες τις αποδείξεις, mm-hmm, εκτός από ίδρυυση, αποχέτευση, ηλεκτρισμό και τα εισιτήρια. Εκεί πάνε όλα τα λεφτά. Και την ηλεκτρονία. Τι κάνω? Σε ποιο ποσοστό τις μαζεύουμε? Σε 25% λέει του φορολογητού εισοδήματος. Ποιο όμως είναι φορολογητό εισόδημα, είτε το πραγματικό, είτε αυτό προκύπτει από την εταιρεία. Στείλτε μας τα ερωτήματα για να σας απαντήσουμε και για το θέμα αυτό. Πάνε να μειώσουν ξανά τις συντάξεις και οι συντάξεις θα μειωθούν. Γιατί δεν έχουν έσοδα τα ταμεία. Το ΙΚΑ έχει εισπράξει. Μέχρι στιγμής, τώρα, και ακόμα δεν έχει τελειώσει ο Μάρτης, το 50% των χρημάτων που έπρεπε να εισπράξει για το 2012. Και ρώτησα το διοικητή του ΙΚΑ και του λέω, εγγυάσε ότι δεν θα μειωθούν οι συντάξεις. Άρχισε από τα θα δούμε. Θέλετε να δούμε αυτή την αποστροφή πριν πάμε στα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων. Επίσης, έχω να σας πω ότι έχουμε τέλος στην επιδότηση ενοικίου. Έχουμε μεγάλα προβλήματα στο ΕΚΑΣ, το οποίο κόβουν σε πάρα πολύ κόσμο. Έχουμε μισθούς Βαλκανίων.
Το λέει το μνημόνιο και θα δούμε ακόμα μια αποστροφή από την εξέλιξη αυτή. Έχουμε απογραφή συνταξιούχων. Θα έρθει ο κύριος Μπούρλος, θα μας τα πει. Έχουμε την μεγάλη, την πολύ μεγάλη εξέλιξη με την επιδότηση των κουφωμάτων. Αν θέλετε να αλλάξετε πόρτες, παράθυρα, τζάμια, θέρμανση στο σπίτι, έως 15.000 ευρώ δίνει το κράτος, 1500 Μάγδα, είναι η κρατική επιχορήγηση και 4.500, θα τα δούμε όλα αυτά σε κάρτες, είναι τα χρήματα του κράτους. Αλλά κουτσούρεψαν τη φοροαπαλλαγή. Κουτσούρεψαν τη φοροαπαλλαγή. Έτσι, θα κάνει την επένδυση αυτή που μπορεί να είναι μεγαλύτερη από 15.000 και λέει ο νομοθέτης ότι δέχομαι μέχρι τα 3.000 να κερδίσει το 10% για 300 ευρώ. Και υπάρχει το μεγάλο θέμα των δανείων. Όλες οι ερωτήσεις, οι δικές σας για τα δάνεια. Πάμε να δούμε το διοικητή του ΙΚΑ, να δούμε όταν το ρώτησα, θα πάμε σε νέα μείωση. Εγγυάστε ότι δεν θα μειωθούν, ή μάλλον δεν δείτε το καλύτερα. Ελάτε. Πιστεύω λοιπόν ότι τις επιφυλάξεις του μνημονίου εμείς μπορούμε να τις υπερκεράσουμε. Καλό. Από την ώρα που εγώ είμαι θετικότερο σε σχέση με τις προβλέψεις των εσόδων που έχουν υπολογίσει. Μάλιστα. Και εγώ πιστεύω θα είμαι. Κύριε Σφυρόπουλε, κοιτάξτε τι λέει εδώ. Ναι. Λέει το μνημόνιο. Θαύματα. Λέει το μνημόνιο και διέστητε το κύριε Αντώνερε, γιατί μου φαίνεται ότι θα πάρετε δύσκολες αποφάσεις στο μέλλον. Συνταξιοδοτική μεταρρύθμιση. Δεδομένου του υψηλού μεριδίου συντάξεων στις δαπάνες της ελληνικής κυβέρνησης, η μεγάλη εναπομείνασα δημοσιονομική προσαρμογή θα πρέπει κατά ανάγκη να περιλαμβάνει περαιτέρω προσαρμογές των συντάξεων. Φίλες και φίλοι, προσαρμογή, ξέρετε τι σημαίνει? Μείωση. Γιατί αν ήταν αύξηση θα το έλεγε. Κύριε Αυγιάννα, παρακαλώ. Η προσαρμογή τι είναι? Αυτό είναι. Αυτά λοιπόν. Η ώρα είναι 7 και 13 πρώτα λεπτά. Με τη ΔΕΗ γίνεται της κακομοίρας. Πολλά ερωτήματα, πάρα πολλά. Και όχι μόνο αυτό, τον Απρίλιο έρχεται και το επόμενο χαράτσωμα. Ένας ακόμη ειδικός είναι μαζί μας, ο κύριος Μπούρλος. Καλημέρα, κύριε Μπούρλο. Καλή σας ημέρα. Είστε καλά? Εσείς? Μια χαρά. Λοιπόν, απογραφή συνταξιούχων είναι πάρα πολύ μεγάλο το θέμα, φίλες και φίλοι, και έχουμε και την αντίστοιχη κάρτα, την οποία πρέπει να δούμε πώς θα απογραφούν οι συνταξιούχοι του Δημοσίου. Είναι η κάρτα 479 έως 480. Εδώ θα γίνει ό,τι έγινε με το ΙΚΑ. Με την απογραφή των συνταξιούχων του ΙΚΑ. Ακριβώς. Όλοι όσοι παίρνετε σύνταξη του Δημοσίου θα πρέπει να πάτε στις τράπεζες. Από την τράπεζα την οποία λαμβάνετε την σύνταξή σας. Θα πρέπει να γνωρίζετε ότι έχετε χρονικό περιθώριο 2 μήνες, αλλά σπεύστε, μην το αφήσετε τελευταία στιγμή για να μην δούμε και πάλι εικόνες όπως είχαμε δει και στο ΙΚΑ. Έτσι. Και θα δούμε την καρτούλα μας που απαντά σε όλα τα δικά σας ερωτήματα. Ελάτε με τη βοήθεια του κυρίου Μπούρου λοιπόν να δούμε όλη αυτή την εξέλιξη. Πρώτον, υποχρεωτική παρουσία στην τράπεζα. Κύριε Μπούρλο, τι σημαίνει αυτό, ότι ο συνταξιούχος πρέπει να πάρει... Ο ίδιος ο συνταξιούχος πρέπει να πάει στην τράπεζα, καταρχήν λέμε, έτσι. Ακριβώς. Ναι. Η απογραφή είναι από 15 Τρίτου έως 15 Πέμπτου, έτσι. Ναι, εδώ χρειάζεται προσοχή, γιατί πρέπει να ενημερωθούν οι συνταξιούχοι. Μάλιστα. Να μην συμβεί αυτό το οποίο σωστά το επισημάνατε, αυτό που συνέβη παραδείγματος χάρη με το ΙΚΑ. Ήταν πάρα πολλοί αυτοί οι οποίοι δεν το ξέραν, δεν απεγράψαν στην αρχή. Γι' αυτό και ο αριθμός αυτών που δεν είχε απογραφή και έμοιαζε ότι είναι μαϊμού συντάξη ήταν υπερβολικός στην αρχή. Μάλιστα. Δεν ήταν αυτή η αλήθεια, βέβαια. Έτσι λοιπόν έχει η εξέλιξη αυτή. Χρειάζεται ταυτότητα ή ένα απόκομα μια σύνταξη την τελευταία φορά που πήρατε. Εύκολο αυτό. Τώρα, αν κάποιος συνταξιούχος δεν μπορεί να πάει στην τράπεζα, χρειάζεται εκπροσώπηση από παιδί, κόρη, νύφη, ανιψό, δεν ξέρω τι κλπ. Αλλά θα μας τα πει ο κύριος Μπούρλος. Πρέπει να πάει στην αστυνομία για το γνήσιο της υπογραφής, κύριε Μπούρλο. Τι είδος πληροξενούμενος? Προκειμένου να μην ταλαιπωρείτε, θα μπορεί να ειδοποιεί και την αστυνομία να πάει στο σπίτι να βεβαιώσει το γνήσιο της υπογραφής. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Ή αν είναι κάποιος, αν νοσηλεύεται στο νοσοκομείο, θα θεωρηθεί το γνήσιο της υπογραφής μέσα στο νοσοκομείο. Γιατί είναι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν να πάνε. Μπορούν κυρίως για λόγους υγείας. Είναι άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται στο κρεβάτι, είναι φύση αδύνατο. Αυτοί λοιπόν θα πρέπει μια σειρά γραφειοκρατική να την ξεπεράσουν και να πάνε παρακάτω. Δεύτερον, αν κάποιος είναι στο νοσοκομείο, εκεί τι γίνεται? Χρειάζεται υπογραφή, φίλες και φίλοι, του διευθυντή του νοσοκομείου και πληρεξουσιότητα στην κόρη, τον γαμπρό, την ύφη, τον ανιψιό και ούτω καθεξής, ώστε να πάει στην τράπεζα. Υπάρχει μια παράγραφος, κύριε Μπούρλο, που λέει ότι μπορεί ο πολίτης να απευθυνθεί στη δημοτική αστυνομία με αίτημά του ή στο Δήμο και να πάει δημοτικός αστυνομικός ή υπάλληλος για να απογραφεί.
προκειμένου να πάει στην τράπεζα. Αντί του αστυνομικού. Μάλιστα. Πάντως και διάβασα στην ανακοίνωση ότι και όλοι όσοι πρόκειται να κάνουν αυτή τη διαδικασία, τους έχει έρθει πρώτα στο σπίτι σε αυτούς τους συνταξιούχους ένα έγγραφο που καταγράφεται πάνω ένας ειδικός κωδικός με τον οποίο θα πρέπει μετά να πάνε στην τράπεζα και να, έτσι, να δουν το κωδικό για να πάνε μέσα. Και οπωσδήποτε βοηθάει. Όμως υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις που εξαιρούνται. Είναι αυτοί, ας πούμε, οι οποίοι είναι συνταξιούχοι Γιώργου του εξωτερικού και κάποιες άλλες περιπτώσεις. Τι γίνεται με αυτούς, ποιοι εξαιρούνται λοιπόν αυτής της διαδικασίας? Αυτό δεν ξέρω αν έχει προσδιοριστεί ακόμη. Δεν έχει προσδιοριστεί. Έχω την αίσθηση ότι δεν έχει προσδιοριστεί ακόμη αυτό. Μήπως είναι αυτοί που είναι από σύνταξη μεταβίβασης και όσοι είναι στο εξωτερικό? Για τη μεταβίβαση ισχύουν τα γενικά. Όσα ισχύουν και για τους λοιπούς συνταξιούχους. Για αυτούς που είναι στο εξωτερικό, που είναι μια κατηγορία, θα πρέπει να προβλεφθεί με ποιο τρόπο. Ενδεχομένως να πρέπει να πάνε σε κάποιο προξενείο εκεί και να αντικατασταθεί έτσι. Και όσοι είναι στο Δήμο Αθηναίων, πηγαίνουν στο Γενικό Λογιστήριο. Προσέξτε. Ειδικά για τους συνταξιούχους του Δημοσίου της Αθήνας, στο Γενικό Λογιστήριο του Κράτους. Αυτά σε ό,τι αφορά την εξέλιξη αυτή. Θέλω να πάμε στα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων. Θέλω να δείτε τον καιρό, όσες και όσοι ξυπνήσατε μόλις τώρα. Είναι σήμερα 17 Μαρτίου, Σάββατο του 2012. Μια γλυκιά καλημέρα από τον Εύρο έως την Κρήτη, από το Ιόνιο έως το Αιγαίο. Στην όμορφη Κύπρο, μια γλυκιά καλημέρα. Γιορτάζει η Αλεξία και ο Αλέξης, Αλέξης Παπαχελάς, Αλέξης Τσίπρας, Αλέξης Μητρόπουλος παρουσιάζει για το βιβλίο του. Πάμε πρωτοσέλιδα εφημερίδων και όπου έχουμε εικόνες από τη σημερινή μέρα να τις δούμε. Αν έχουμε καιρό, ας δούμε και το καιρό κάποια στιγμή, αλλά να το δούμε full frame το καιρό. Ακριβώς. Βλέπετε λοιπόν, φίλες και φίλοι, ότι έχουμε 5 μποφόρ στο Ιόνιο, έχουμε 3-4 στο Βόρειο Αιγαίο, 6 μποφόρ στο Κεντρικό Αιγαίο, 18 βαθμοί. Σε Αλεξανδρούπολη, Ξάνθη, Κομοτηνή, Καβάλα, Χαλκιδική, Θεσσαλονίκη, Καστοριά και Φλόρινα, χαμηλότερες θερμοκρασίες, όπως και Κοζάνη. Να σημειώσουμε ότι στη Βέρεια, τη Λάρισα, τα Τρίκαλα και το Βόλο, 18 με 19 το μεσημέρι. Πρέβεζα, Άρτα, Γιάννενα και Θεσπρωτεία, 18 με 19. 18 με 19 στη Στερεά Ελλάδα, 20 στην Αθήνα, τον Πειραιά και την Χαλκίδα, 20 σε ολόκληρη την Πελοπόννησο. Καλημέρα στους φίλους μας. Ένα 18 με 19 σε Κυκλάδες και Κρήτη και 18 με 19 στο Ανατολικό Αιγαίο. Έτσι λοιπόν έχουν τα πράγματα. Πάμε πρωτοσέλιδα εφημερίδων να δούμε τι ακριβώς γράφουν σήμερα. Η καθημερινή οξυγόνο 25 δις στις τράπεζες μετά την ανατιμολόγηση των ελληνικών ενεχείρων από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Παρέμβαση Παπαδήμου για την πάταξη της διαφθοράς. Και βέβαια από εκεί και πέρα, φίλες και φίλοι, η υπόλοιπη ειδησιογραφία, επιστροφή 5 βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας και όσοι θα ψηφίσουν στο ΠΑΣΟΚ πρέπει να έχετε και 2 ευρώ για να ψηφίσετε το ΠΑΣΟΚ, φίλες και φίλοι, αυτά από τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων σήμερα. Το ζήτημα είναι αυτά τα χρήματα που παίρνουν οι τράπεζες να περάσουν στην πραγματική οικονομία, Γιώργο. Μπράβο. Αυτό είναι το ζήτημα. Αντί για σύνταξη θα τους δίνουν φιλοδόρημα. Πρώτο θέμα στον αδέσμευτο του Δημήτρη Ρίζου, αποκάλυψη για 1 εκατομμύριο ασφαλισμένους του ΙΚΑ. Έως 42% κάτω επικουρική, κρυφή διάταξη, βόμβα για όσους βγουν στη σύνταξη από τον Ιούλιο. Όνειρο θερινής νυχτός η αποζημίωση των ομολογιούχων του Δημοσίου. Εδώ έχουμε γράμματα, έχουμε επιστολές ανθρώπων που εμπιστεύτηκαν το ελληνικό δημόσιο και τίποτα απολύτως. Κραυγή αγανάκτησης, Γιώργο, στα δικά μας μηνύματα εδώ, καθημερινά, που μας έπαιρνε ο κόσμος στο τηλέφωνο και μας έλεγε: σας παρακαλούμε, πείτε μια κουβέντα, κάτι πρέπει να γίνει με αυτές τις περιπτώσεις. 4 τόνοι γύψου σε 12 αποθήκες του ΙΚΑ. Παιδιά, απίστευτο. Και ένας τόνος τι, και ελαφρόπετρα. Ένας τόνος ελαφρόπετρα. Δώσε ελαφρόπετρα. Την ίδια στιγμή λοιπόν που ο κόσμος πεινάει. Ξέρουν φτέρνες κάποιοι... ξύνανε ρε παιδιά με την ελαφρόπετρα του ΙΚΑ. Πέστε μου, κύριε Μπούρλο, ένας τόνος ελαφρόπετρα. Είναι δυνατόν? Λοιπόν, αυτές είναι τεράστιες. Τι κάνανε, να πω κάτι. Εάν ένας χριστιανός μπορεί να μου πει τι κάνανε με την ελαφρόπετρα του ΙΚΑ. Πήγατε ποτέ στο ΙΚΑ και είπατε θέλω κομμάτι ελαφρόπετρα? Τι την κάνανε ρε παιδιά? Να μιλήσουμε για με αριθμούς. Μήπως ήταν για τα δόντια ελαφρόπετρα. 6,5 τόνους, Γιώργο Μπαμπάκη. 6.000 στανάλες. 6.000 στανάλες για δόντια. Άσε με να σου πω αριθμούς εδώ, να μην το πιστεύεις, βεβαίως. Σε μία αποθήκη τα βρήκαν όλα αυτά. Μα τα δόντια μας τα έβγαλε ο Τόμψεν. 6,5 τόνους λοιπόν, Μπαμπάκη. 2,5 εκατομμύρια ξύλινα. Πίεστρα γλωσσών. Σας είπα. Τι είναι τα πράγματα που βγάζει. Που βγάζει τη γλώσσα και σου κάνει το. Πόσα εκατομμύρια τέτοια. Γιώργο.
Δεν το πιστεύω. 2,5 εκατομμύρια λοιπόν. Ξύλινα πίεστρα γλώσσα. Που σου βγάζει τη γλώσσα και βλέπει ανοιχτά τη γλώσσα σου. Πώ, τέσσερα. Δεν μου λε πόσο. Αυτό είπε. Ελαφρόπετρα. 6.000 τανάλια για τα δόντια. Καλά. Ένα τόνο ελαφρόπετρα. 40.000 κολποσκόπια. 40.000 κολποσκόπια. Ναι, βεβαίω. Γύψο 8 τόνων, παρακαλώ. Δεν το πιστεύω, γύψο που χρειάζεται για 10 ολόκληρα χρόνια. 8 τόνοι γύψο. Είναι αυτό που λέμε. Πάρε να έχουμε, ρε παιδί μου. Να πάρε, πάρε γύψο. Λοιπόν, πέρα τώρα τη πλάκα και του αστείου, θα γίνει ΕΔΕ λοιπόν για όλε αυτέ τι αγορέ που έχουν γίνει στο παρελθόν. Ναι, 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 εδώ. Εδώ είναι λοιπόν ό,τι έχουν αγοράσει μέχρι τώρα. Βλέπετε εδώ τι γινόταν, φίλε και φίλοι. Λοιπόν. Μιλήσαμε χθες λοιπόν με τον κύριο Ρομπέρτο Σπυρόπουλο, τον οποίο θα έχουμε και αργότερα στην τηλεφωνική μας γραμμή για να μας πει ποιος παρήγγειλε όλα αυτά. Το οποίο είναι για πέταμα. Αυτά είναι υλικό. Τα βανδάκια, έτσι. Είναι τα μηχανήματα τα οποία σαπίζανε δίπλα ο γύψος, δίπλα όλα τα υπόλοιπα. Και πλήρωνε η ελληνική ΛΑΕ. Και του κόβουνε και φάρμακα. Και του λένε πλήρω 25%. Και όλα αυτά τα μαζεύανε. Κατάλαβες, για να έχουν ένα τόνο ελαφρόπετρα. Να σας πω και κάτι άλλο, κυρίες και κύριοι, που δεν το γνωρίζετε. Να πούμε τι βρέθηκε ένα λεπτό, να πούμε τι βρέθηκε και στην Ομαρχία. Στις αποθήκες της Ομαρχίας. Τρεις τόνοι, ακούστε, έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Τρεις τόνοι λιγμένα φάρμακα, Γιώργο, αξίας 5 εκατομμυρίων ευρώ. Λιγμένα είναι αυτά. Τρεις τόνους συνόπνευμα. Τρεις τόνους συνόπνευμα και 2 τόνους βαμβάκι. Μόνο στην αποθήκη της Ομαρχίας. Άννα Αντουανέτα, 2-10-48-00-170 έως 174. Τα δικά μας τηλεφωνήματα για δάνεια, συντάξεις, αποδείξεις. Θα σας αποκαλύψουμε όλο το θέμα των δανείων. Και εδώ ο κύριος Μος, τον βλέπετε. Ο κύριος Μος θέλει λοιπόν τι? Να έχουμε μισθούς Κροατίας. Και το είπε ευθέως χθες στην Ευρωπαϊκή, έτσι, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στη συνέντευξη τύπου. Αυτά από την Δημοκρατία σήμερα. Και την πρώτη σελίδα, ραντεβού στις κάλπες για νέα σελίδα. Πρώτο θέμα στο Έθνος, σήματα Μόρς για νέες μειώσεις στους μισθούς. Φίλες και φίλοι, πάνε να φάνε το 13ο και 14ο μισθό. Δεν δικαιολογείται διαφορετικά. Τον έχουν βάλει στο μάτι εδώ και καιρό. Και σας το λέω από τώρα, διότι σε αυτή την έκθεση της Ευρωπαϊκής είναι μερικά πράγματα τα οποία δεν χωνεύονται. Και βγαίνει η Λαγκάρτ και λέει χθες, και το καταγράφουν σήμερα όλα τα ειδησιογραφικά πρακτορία, ότι η Ελλάδα, αν δεν μειώσει κι άλλο τους μισθούς και αν δεν τους κάνει μισθούς Κροατίας, τότε κινδυνεύει, λέει, να παραμείνει στο ευρώ και εμείς φράγκο δεν δίνουμε. Σε αυτή την έκθεση που κρατάω λοιπόν, γράφει η επιλέξη, είναι της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, η έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, εδώ είναι. Δεδομένου, να το. Δεδομένου ότι η ισχυρή αύξηση της παραγωγικότητας επαιτεί χρόνο, είναι απαραίτητη μια εκ των προτέρων μείωση του ονομαστικού κόστους των μισθών και του μη μισθολογικού κόστους. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό στα απλά ελληνικά? Νέα μείωση μισθών τον Ιούνιο. Να το. Έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Υπάρχει κανείς που το αμφισβητεί? Και έχει υπουργούς και λένε δεν θα μειώσουμε μισθούς και συντάξεις. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ένας από τους δυο λέει ψέματα. Ή λέει ψέματα η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, της οποίας η έκθεση είναι εδώ, ή λένε ψέματα οι υπουργοί. Κύριε Μπούρλο. Η οποία προφανώς δεν θα αφορά τον κατώτατο μισθό μόνο, έτσι, η μείωση. Γιατί μπράβο, όταν, και όλα τα υπόλοιπα. Βέβαια, όταν κατεβαίνει ο κατώτατος μισθός, συμπαρασύρονται και οι λοιποί. Ακριβώς. Καταλαβαίνετε λοιπόν, και βέβαια, όπως βλέπετε, σήματα Μόρς για νέα μείωση μισθών από τον κύριο αυτό, ο οποίος κόβει. Το λένε φίδι οι υπουργοί αυτών εδώ. Το παρατσούκλι είναι φίδι. Έτσι. Λοιπόν, δουλεύουν ανασφάλιστοι για το κράτος, που θα βρείτε φτηνές πατάτες το Σαββατοκύριακο. Το μεγάλο ντέρμπι Ολυμπιακού Παναθηναϊκού, Παναθηναϊκού Ολυμπιακού. Λεφτά υπάρχουν, λέει και ο νέος πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ. Γράφει η εφημερίδα σήμερα τα 27 σημεία SOS των νέων φορολογικών δηλώσεων. Τρεις κάλπες για το Βενιζέλο, τα νέα. Οδηγός για την εφορία, θα μας τα πει ο κύριος Μουζάκης. Έχουμε όλες τις εξελίξεις για τα δάνεια. Καρφί, κοράκια πάνω από τις κάλπες του ΠΑΣΟΚ, το πρωτοσέλιδο του Καρφιού. Συγκεντρώσεις του ΚΚΕ 3η 20 Μάρτη και μας γυρνάνε στο μεσαίωνα σε ό,τι αφορά τους μισθούς, γράφει ο ριζοσπάστης σήμερα. Η νέα μάχη του θρύλου της ροκ, ο Γολγοθάς για τον Αντώνη Τουρκογιώργη, περαστικά. Και παράνομα τα επιτόκια, γράφει το Χρήμα Plus. Έτσι έχουν τα πράγματα, φίλες και φίλοι. 7:26 πρώτα λεπτά, γρήγορο διάλειμμα. 2-10-48-00-170 έως 174. Εδώ είμαστε. Και αμέσως μετά, μη φύγει κανείς, θα σας εξηγήσω τα πάντα για τα δάνεια.
Η ώρα είναι 7:32 πρώτα λεπτά. Καλό Σαββατοκύριακο, φίλες και φίλοι. Είστε στο Sky. Θέλω να είστε καλά. Όπου κι αν είστε, όπου κι αν βρίσκεστε. Δουλεύουμε για αυτή την εκπομπή και δουλεύουμε συστηματικά ώστε να μπορείτε να είστε ενημερωμένοι πρωί-πρωί Σάββατο με τα καινούργια, τα φρέσκα. Όπως για παράδειγμα, τι θα γίνει με τις αποδείξεις. Εδώ είναι ο Αντώνης ο Μουζάκης. Τι θα γίνει με τις συντάξεις. 42% κάτω οι επικουρικές. Εδώ είναι ο κύριος Μπούρλος. Σε λίγο τι γίνεται με τα δάνεια. Και βέβαια, Μάγδα, είναι ένας καταπληκτικός καιρός. Θα πρέπει να τον χαρείτε σήμερα. Κοσάρια, έτσι. Θα ξυπνήσετε και θα δείτε έναν πολύ ωραίο ήλιο. Μια υπέροχη μέρα, πραγματικά. Και θέλω να το πω αυτό. Όπου και αν έχω μπει εδώ μέσα στο ίντερνετ, Γιώργο, στις εικόνες που έχω. Είναι έχω δει υπέροχο καιρό, πρέπει ακριβώς να σου πω. Οπότε, αδάξτε την ευκαιρία, βγείτε έξω, να κάνετε τις δουλειές σας με καλό καιρό, άνοιξη ήρθε. Από Δευτέρα δένουν τα πλοία γιατί είχαμε τη μείωση 7% από το πρώτο ευρώ στη σύνταξη των ναυτικών. Έχουν εμφανιστεί πολλά πλαστά ένσημα του ΙΚΑ, άπειρη προσοχή, προσέξτε ιδιαίτερα. Έχουμε 22 τρίτου την σύνταξη του ΙΚΑ και 5 τετάρτου το δώρο. Για πρώτη φορά στα χρονικά, κύριε Μπούρλο, δεν δίνουν μαζί σύνταξη και δώρο. Το δώρο Πάσχα το περιμένουν αμάν και πώς παντού. Ακριβώς. Όποιος δεν απογραφεί συνταξιούχος του δημοσίου, δεν θα πάρει σύνταξη. Στον ιδιωτικό τομέα το δώρο δίνεται μέχρι Μεγάλη Τετάρτη, να θυμίσουμε. Μέχρι Μεγάλη Τετάρτη στον ιδιωτικό τομέα το δώρο. Να σημειώσουμε ότι οι αποδείξεις φέτος θα φυλάσσονται στο σπίτι, κύριε Μουζάκη. Ακριβώς, προκειμένου να τις δώσουμε στη ΔΟΗ όταν θα χρειαστεί για φορολογικό έλεγχο. Μπράβο. Και πότε χρειάζεται αυτό, ιδιαίτερα όταν έχουμε επιστροφές μεγαλύτερες των 1.500 ετών, ευρώ. Έτσι. Εκεί, αν λοιπόν, ήταν χρειάζεται ετών, ωραία θα ήταν. Ακριβώς. Υπάρχει η έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής που μιλάει για νέα μείωση των μισθών και 14 δις το ποσό το οποίο θα πρέπει να εξοικονομήσουμε. Και βγήκε η Λαγκάρτ χθες και λέει τα δικά της ότι από εδώ και μπρος λεφτά θα βρείτε μόνο από την Ευρωπαϊκή Ένωση, παρά τα μέτρα τα οποία. Τι λέει ο Τόμσεν, Γιώργο, σε λίγα λεπτά θα μας πει ο κύριος Δημάδης. Ναι, ξέρεις, θα πάρω ένα μαντίλι και θα κλαίω για αυτά που λέει ο Τόμσεν. Ήδη έκανε ό,τι έκανε και τώρα ζητάει και συγγνώμη. Λοιπόν, αυτό και έχει ιδιαίτερη σημασία είναι, φίλες και φίλοι, το φύλλο της εφημερίδας κυβερνήσεως που σας δίνει τη δυνατότητα, αν πήρατε επιδοτούμενο δάνειο, να μπορείτε να κάνετε τι, επιμήκυνση μέσω των τραπεζών. Είναι το φύλλο εφημερίδας της κυβερνήσεως. Είναι αριθμός 308, 14 Φεβρουαρίου του 2012. Σημαντικότατη η εξέλιξη αυτή. Στην υπόλοιπη δισογραφία έχουμε περικοπή του ΕΚΑΣ σε πολύ κόσμο, κύριε Μπούρλο, έτσι. Με μεγάλες περικοπές το ΕΚΑΣ. Είναι μια κατηγορία κόσμου η οποία το χάνει το ΕΚΑΣ. Ακριβώς. Και βέβαια έχουμε τι. Έχουμε τους μισθούς Βαλκανίων. Και βέβαια όταν για πρώτη φορά το είχαμε πει αυτό το πράγμα, μερικοί το είχαν αμφισβητήσει. Γιατί? Γιατί δεν είχαν διαβάσει το μνημόνιο. Το μνημόνιο λοιπόν αναφέρει, επιλέξει αναφέρει ότι τα μέτρα αυτά, λέει, θα δώσουν τη δυνατότητα μείωσης της απόκλησης στο επίπεδο του ανώτατου μισθού σε σχέση με τους ανταγωνιστές μας, Πορτογαλία, Κεντρική και Νότιο-Ανατολική Ευρώπη. Ναι, Γιώργο, αλλά δεν μπορούμε να έχουμε μισθούς Βαλκανίων και οι τιμές να είναι Βρυξελών. Έτσι, γιατί έχουμε μισθούς Βαλκανίων και τιμές Βρυξελών. Πορτογαλία, ναι. Κεντρική και Νότιο-Ανατολική Ευρώπη. Όταν λέει Νότιο-Ανατολική Ευρώπη, λέει Βουλγαρία και Ρουμανία, κύριε Μπούρλο, εννοεί αυτό. Βεβαίως, προφανώς. Εννοεί αυτό. Βεβαίως. Και όταν λέει Κεντρική Ευρώπη, εννοεί Κροατία, που είναι 370. Εννοεί πολύ, πολύ χαμηλότερους μισθούς από αυτούς που έχουμε εμείς εδώ. Και γιατί μας λέγανε ότι τα μέτρα ήταν αυτά και δεν θα παίρναν άλλα μέτρα και κάναν το σταυρό τους και το ένα και το άλλο. Και έρχονται τώρα και λένε, τον Ιούνιο θα γίνει αυτό. Φίλες και φίλοι, θα το θυμηθείτε ότι 13ος και 14ος, σας το λέω από τώρα, γιατί πριν από 2 χρόνια όταν λέγαμε ότι θα προχωρήσουν σε 40% μείωση και 50% των μισθών και των συντάξεων, μερικοί λέγανε είστε λαϊκιστές, δεν ξέρετε τι λέτε και τόνα και τ' άλλο. Να τα τώρα που έρχονται αυτά τα στοιχεία. Και έρχεται και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή στην επίσημη εκθεσή της. Στην επίσημη εκθεσή της είναι το ντοκουμέντο αυτό που δηλώνει και καταγράφει μείωση των μισθών. Η ευχάριστη είδηση της ημέρας, γιατί έχουμε και ευχάριστες ειδήσεις, είναι τι? Είναι ότι μπορείτε να εξασφαλίσετε 15.000 ευρώ επιδότηση για τα κουφώματα του σπιτιού, για τη θέρμανση. Από αυτά τα 15.000 ευρώ, τα 1.400 είναι 1.500 δωρεάν
από το κράτος, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι από το κράτος, και τα υπόλοιπα 4,5 είναι από πού? Είναι μέσω άτοκου δανείου. Πολύ ωραία. Τι μόνο τι έγινε στη Ζάκη, θα μπορούσα να πει. Στην περιφέρεια, να πούμε και ειδήσεις από την περιφέρεια που μας ρωτάτε. Πρώτο θέμα, θέλω να σου πω για τα Τρίκαλα. Που μια κυρία κατά λάθος πέταξε από τον μπαλκόνι της 8.000 ευρώ. Τι έκανε? Πέταξε από τον μπαλκόνι της 8.000 ευρώ κατά λάθος. Κάτσε, παιδί μου. Πήρε 8.000 ευρώ και τα πέταξε. Όχι ακριβώς, Γιώργο μου. Κοίταξε. Δεν ξέρω εσύ πώς το διαχειρίζεσαι το θέμα, αλλά πολλές γυναίκες στο σπίτι, όταν ο σύζυγος πάει κάποια χρήματα, τα βάζει στην τσέπη η γυναίκα σε κάποιο σακάκι εκεί να υπάρχουν. Σου λέει, άστε εκεί πέρα, να είναι σίγουρα, μην μου τα κλέψουν. Να τα βρει κατευθείαν. Η γυναίκα λοιπόν τι έπαθε. Πήγε στον μπαλκόνι της στα Τρίκαλα, τίναξε το παλτό του σύζυγου και άρχισαν να φεύγουν στον αέρα 8.000 ευρώ. Ήταν μια απίστευτη μέσα από αυτή την περιπέτεια που είχε η κυρία. Διότι κάτω από το σπίτι της περνούσε ένας νέος, ένας δικηγόρος, νέος στην ηλικία, μάζεψε όλα τα χρήματα και τις τάδωσε. Πες μου τώρα στη Ζάκυνθο. Πάμε στη Ζάκυνθο. Ότι γιαούρτωσαν το δήμαρχο και υπάρχει και. Βεβαίως. Πέταξαν αυγά και γιαούρτια για στον ποιο λόγο έγινε δήμαρχο αυτό? Ζακύνθου, διότι τον κατηγορούν ότι έκανε κάποιες παρατυπίες στις μετρήσεις των τετραγωνικών μέτρων. Πάμε να δούμε το βίντεο. Oh. Μάλιστα. Εδώ πέφτει και ένα γιαούρτι, ε. Oh man. Αυτό λέει το ρίξε εντός εισαγωγικών τυφλός, γιατί απεκάλυψε, λέει, ο δήμαρχος, το είπε σε τοπικά μέσα και εφημερίδες, απεκάλυψε τους μαϊμού τυφλούς. Ήταν 700, λέει, τυφλοί, πήγαν 100 και δήλωσαν ότι είναι τυφλοί και από τους 100 μόνο 60 ήταν. Θα μας τα πει όμως σε λίγη ώρα ο κύριος δήμαρχος γιατί του πέταξαν γιαούρτια, γιατί κράτησε αυτή τη στάση. Θα τον έχουμε τον δήμαρχο. Θα τον έχουμε σε λίγη ώρα από την Ζάκυνθο ζωντανά να μας πείτε τι και τα πώς. Πρέπει ακριβώς. Να σας πω όμως, Γιώργο, ένα στοιχείο πάνω σε αυτό που είπες για τους τυφλούς. Ήταν 300 τα επιδόματα που δίναν στους τυφλούς και έγιναν 700 σε 2 χρόνια. Όχι, ήταν πόσα? 700. Οι τυφλοί είναι 700, ήταν 700, τους κάλεσαν, πήγαν 100 και από τους 100 ήταν μόνο 60. Εντάξει, εγώ λέω για την άφηση που είναι στα δύο τελευταία χρόνια. Πάμε εφημερίδες, να δούμε τα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων για όσες και όσους ξυπνήσατε μόλις τώρα και μετά θα πάμε στα δάκρυα του Τόμψεν. Έτσι, γιατί ο Τόμψεν κλαίει, γιατί έκανε λάθος, λέει, στην ανάπτυξη. Οξυγόνο 25 δις στις τράπεζες. Πρώτο θέμα σήμερα της καθημερινής και να πούμε και χρόνια πολλά στον Αλέξη τον Παπαχελά, τον Αλέξη τον Τσίπρα και τον Αλέξη τον Μητρόπουλο, γιατί είναι Αλεξίου του ανθρώπου. Τα είπαμε 4 φορές από το πρωί. Έτσι, είναι. Αλεξίου του ανθρώπου του Θεού. Σε καμία Αλεξία αυτά... δεν έχεις πει όμως χρόνια έτσι, πολλά. Και Αλεξίες, όλες οι Αλεξίες. Αυτό είναι το πρώτο θέμα σήμερα της καθημερινής. Να πάμε στην αποκάλυψη του αδέσμευτου του Δημήτρη Ρίζου. Αποκάλυψη η οποία έχει κάνει εδώ ο κύριος Μπούρλος. Αντί για σύνταξη θα τους δίνουν φιλοδόρημα έως 42% κάτω οι επικουρικοί. Κύριε Μπούρλο, 42% κάτω για 1 εκατομμύριο ασφαλισμένο στο ΙΚΑ. Ναι, το συγκεκριμένο άρθρο αναφέρεται στο ότι καταρχήν στο ότι μειώνονται οι επικουρικές συντάξεις με τον νέο τρόπο υπολογισμού των συντάξεων από το 2015 και μετά. Και κατά δεύτερο ότι αυξάνουν οι προϋποθέσεις στο ΕΤΕΑΜ με βάση τις καινούργιες διατάξεις. Που σημαίνει ότι θα είναι πιο δύσκολο για όσους είναι στο ΕΤΕΑΜ να πάρουν επικουρική σύνταξη από κάποιο σημείο και πέρα. 1.074 κάλπες σε 768 εκλογικά κέντρα. Αντίπαλος του Λευκού ο Βενιζέλος. Πρέπει να έχετε και 2 ευρώ για να τον ψηφίσετε. Ο Αντώναρος για τον Καραμαλή. Τι φόρο θα πληρώσουμε? Λιγνητόσημο ζητούν οι δήμαρχοι για να βάλει η ΔΕΗ. 4 τόνοι γύψου σε 12 αποθήκες του ΙΚΑ. Και διαγωνισμός ξυρίσματος για 2.000 αξίριστους. Θα το δούμε αυτό το θέμα από τη Θεσσαλονίκη. Αναντουανέτα, το πρώτο θέμα της δημοκρατίας σήμερα. Βλέπετε εδώ το πρωτοσέλιδο. Και πάμε στο Έθνος. Ραντεβού στις κάλπες για νέα σελίδα. Βλέπετε το πρωτοσέλιδο. Σήματα μόρς για νέες μειώσεις στους μισθούς. Θέλουν μισθούς Βαλκανίων. Σήματα μόρς για νέα μείωση μισθών. Βλέπετε εδώ. Το παρατσούκλι αυτού εδώ της Τρόικας είναι το φίδι. Γιατί την τελευταία στιγμή ως κόμπρα έκανε επιθέσεις για μειώσεις μισθών. Λένε όλοι οι τεχνοκράτες που συνεργάστηκαν μαζί του. Τα 27 σημεία SOS των νέων φορολογικών δηλώσεων και σε λίγο τα δάνεια 2-10-48-00-170-174. Τρεις κάλπες για τον Βενιζέλο, τα νέα. Οδηγός για την εφορία, 15 αλλαγές στη φορολογική δήλωση. Τα τεκμήρια για αυτοκίνητα και σκάφη και ποιες δαπάνες μειώνουν το φόρο. Από τα νέα, να πάμε στο καρφί.
κοράκια πάνω από τις κάλπες του Πασόκ. Πρώτο θέμα σήμερα. Βλέπετε εδώ. Πάμε στο ριζοσπάστη. Συγκεντρώσεις του ΚΚΕ, 3η 20 Μάρτη. Και μας γυρνάνε στο Μεσαίωνα. Πρώτο θέμα για τους μισθούς. Η νέα μάχη για το θρύλο της ροκ. Πρώτο θέμα στην Εσπρέσο. Περαστικά στον Αντώνη Τουρκογιώργη. Και παράνομα τα επιτόκια, λέει το Χρήμα Plus. 7:43 πρώτα λεπτά. Πάμε Νέα Υόρκη. Ναι, βεβαίως. Πάμε στον κύριο Δημάδη να δούμε τι έχει να μας πει από το εξωτερικό. Πάμε στην Ουάσιγκτον. Θα συνδεθούμε λοιπόν, με την Ουάσιγκτον. Ποιο στη χάρη μας πρωί-πρωί. Καλημέρα. Καλημέρα στον πολύ καλό μας συνάδελφο. Πήρε συνέντευξη από τον κύριο Τόμψεν, ο οποίος ζητάει συγγνώμη γιατί έπεσε έξω κατά 300% στην ύφεση. Ζητάει, μάλλον παραδέχεται κάποια λάθη τα οποία έκανε. Δεν ζητάει ακριβώς συγγνώμη. Κάνει μια πολύ σκληρή αυτοκριτική. Εγώ, όπως τουλάχιστον τον είδα, στα ερωτήματα τα οποία μου απάντησε. Είναι μια αποκλειστική συνέντευξη που παραχώρησε, πρέπει να πούμε, στο Sky. Τη μοναδική συνέντευξη που δίνει σε ελληνικό τηλεοπτικό δίκτυο ο κύριος Τόμψεν. Στην οποία αυτό το οποίο προαναγγέλει ουσιαστικά είναι ένα βαθύ ψαλίδι στο δημόσιο τομέα. Λέει ότι αν δεν συρρυκνωθεί ο δημόσιος τομέας, αν δεν μειωθούν τα ελλείμματα μέσω των απολύσεων του πλεονάζοντος προσωπικού, δεν θα μπορέσουμε να φτάσουμε στον δρόμο που σαν πει. Την επόμενη φορά μπορείς να τον ρωτήσεις, γιατί τον ρώτησα και εγώ και δεν μου απάντησε. Ποια επιχείρηση θα κρατούσε το λογιστή της όταν έπεφτε έξω 300%? Γιατί έπεσε έξω 300% ο κύριος αυτός στην ανάπτυξη. Έκανε λάθος στον πληθωρισμό, έκανε λάθος στην ύφεση, έκανε λάθος σε βασικά θέματα. Εγώ θα σου πω μια φράση από αυτά τα οποία μου είπε. Σε λίγο θα βγουν και στο Sky.gr και το βραδινό δελτίο ειδήσεων θα έχουμε τη συνέντευξη του κυρίου Τόμψεν. Λέει ότι η ανάπτυξη, μάλλον η ύφεση, η βαθιά ύφεση και τα υψηλά ποσοστά ενεργείας προήλθαν γιατί η ελληνική κυβέρνηση το 2011 είχε σαν αποτέλεσμα να μην προχωρήσει μεταρρυθμίσεις διακριτικές με την ταχύτητα που έπρεπε. Λέει και πολλά άλλα πράγματα, Γιώργο, για την θέση της Ελλάδας στο ευρώ, για την ευρωζώνη, για το ζήτημα. Λοιπόν, αυτά είναι θέματα τα οποία θα δούμε το βράδυ. Σε ευχαριστώ θερμά για αυτή την ανταπόκριση. Καλή συνέχεια. Άντε να ξεκουραστείς, γιατί είναι... συγχαρητήρια βέβαια για την αποκλειστική συνέντευξη. Έτσι, μπράβο. Θα τη δούμε λοιπόν στο sky.gr και το βράδυ στο δελτίο μας. Ακριβώς. Σε ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν. Να σε πάω μέχρι Θεσσαλονίκη στον κύριο Σοπασί. Πάμε Θεσσαλονίκη, να τον καλημερίσουμε. Καλώς τον, ναι. Καλημέρα, κύριε Σοπασί. Καλή σας ημέρα. Λοιπόν, έχουμε πάρα πολλές ειδήσεις, έχουμε πάρα πολλά γεγονότα. Σας θέλουμε μαζί μας σήμερα. Διαρκώς από τη Θεσσαλονίκη μας. Θα δούμε και την κυρία Ιατρού τώρα με τις ειδήσεις της Θεσσαλονίκης. Μετά από τη δική σας σύνδεση. Ερώτημα. 42%, Γιώργο, 42% κάτω η επικουρική. Με όλη αυτή την εξέλιξη που έχει δημιουργηθεί. Και όπως είπε ο κύριος Μπούρλος, θα έχουμε και αύξηση των ενσύμων για την απονομή της επικουρικής σύνταξης. Ναι. Επομένως να το έχουν υπόψη τους οι εργαζόμενοι ότι δεν θα μπορούν πλέον να πάρουν με 7.500 που είναι για πλήρη σύνταξη, θα χρειάζονται πολλά περισσότερα για να πάρουν πλήρη σύνταξη στο επικουρικό. Όμως, Γιώργο, θα πρέπει να πούμε και κάποιες παγίδες για την απονομή σύνταξης όπως τρέχει σήμερα. Και πάμε σε ένα παράδειγμα. Εάν μια γυναίκα η οποία στα 55 της δεν είχε την τελευταία πενταετία 100 πραγματικά και σήμερα είναι 60 ετών, δεν μπορεί να πάρει σύνταξη, παρότι ο νόμος ο 3863 το αναφέρει. Μία οδηγία προηγούμενη του ΙΚΑ έδινε αυτό το δικαίωμα. Μάλιστα. Μια νεότερη όμως οδηγία της προσθέτει χρόνια. Και αυτό σημαίνει ότι μια γυναίκα που δεν είχε στα 55 της την τελευταία πενταετία 100 και είναι φέτος 60 ετών, θα πάει 61 ή 62. Μάλιστα. Μπορείς να μου εξηγήσεις κάτι, σε παρακαλώ? Επίσης, στα 62 θα πάει. Μπορείς να μου εξηγήσεις κάτι, σε παρακαλώ? Γιατί ενώ αυξάνεται η ανεργία και λέγανε ότι τα 90 ένσημα για να έχει κάποιος βιλιάριο το ΙΚΑ δεν θα ισχύουν, θα είναι λιγότερα τα ένσημα, δεν έχει γιατρό ο κόσμος, ενώ αυξάνεται η συμμετοχή στα φάρμακα, γιατί τα κάνουν αυτά τα πράγματα? Έδωσαν μία παράταση μέχρι το 2013 με 50 ημερομίσθια όποιοι έχουν το τελευταίο 15 μήνες. Όμως η οδηγία αυτή δεν έχει φτάσει στις υπηρεσίες του ΙΚΑ. Μπράβο. Και ο κόσμος ταλαιπωρείται γιατί δεν του δίνουν το δικαίωμα να θεωρεί το βιβλιάριο. Δηλαδή αν έχεις άρρωστο Γιώργο, ή αν είσαι άρρωστος δεν θα γίνεις καλά. Πρέπει να πληρώσεις. Και ο ΕΟΠΗ, ο πολυδιαφημισμένος ΕΟΠΗ, πάνε το απόγευμα και πληρώνουν. Ενώ έχουν πληρώσει το ασφαλιστικό. Αυτά είναι πρωτόγνωρα πράγματα. Από 10 μέχρι 30 ευρώ εάν και εφόσον
Το ραντεβού που σου δίνουν είναι ορίστε. Μετά από ένα μήνα. Ορίστε. Έτσι. Είναι γιατί ιδιαίτερα... συμβαίνουν και αυτά. Μάλιστα. Είναι ιδιαίτερα σημαντικά και όλα αυτά τα είναι, οποία... είναι βέβαια πάρα πολύ σημαντικά. Έτσι. Όλα αυτά όπως, που λέει ο κύριος Σοπασίδης... Όπως επίσης, Γιώργο, πρέπει ναι. να πούμε ακόμα για τις μειωμένες συντάξεις ότι η ανεργία δεν θεωρείται πραγματική απασχόληση και γι' αυτό για να πάρει κάποια γυναίκα φέτος τα 56 της μειωμένη σύνταξη πρέπει την τελευταία πενταετία να έχει οπωσδήποτε 100 πραγματικά και ακόμα να προσθέσουμε για τα πλασματικά χρόνια ότι εδώ υπάρχει κάτι το οποίο δεν είναι σύνομο. Δίνουν το δικαίωμα εξαγοράς πλασματικών χρόνων αλλά σε όσους δεν άλλαξαν τα όρια ηλικίας δεν δίνουν αυτό Μάλιστα. το δικαίωμα με αποτέλεσμα να έχουμε πάρα πολλές αδικίες Ακριβώς. και γιατί δεν υπάρχει και καλή ενημέρωση. Λοιπόν, κάτσε μαζί μας τώρα γιατί έχεις πάρα πολλά να μας πεις και εμείς έχουμε πάρα πολλά να πούμε διότι εδώ τώρα κύριε Μπούρλο πάμε σε μισθούς Βαλκανίων. Όπως το περιγράφουνε απ' έξω πάμε για 13ο και 14ο πια σε τελική ευθεία κατάργησής του. Δεν λένε 13ος και 14ος, λένε μείωση μισθών 10%. Άμα φύγει ο 13ος και ο 14ος, είναι καλούπι η μείωση του 10% που επικαλούνται. Είναι χαρακτηριστικό ναι. ότι σε κάθε περίπτωση δέσμης μέτρων, Μάλιστα. σε κάθε περίπτωση, συζητείται το θέμα του 13ου και 14ου Μάλιστα. μισθού. Έτσι. Επομένως αυτό το οποίο λέτε 3. Είναι ένα ανοιχτό θέμα στην ουσία. Είναι πολύ σοβαρό αυτό το οποίο λέτε. Κύριε Μουζάκη, εδώ πια έχουμε μια πλήρη καταβαράθρωση όσων ισχύουν σε ό,τι αφορά τα όσα είχαν πει. Έχετε δεν είχαν πει ότι τελειώσαν τα μέτρα. Λοιπόν. Δεν είχαν πει ότι τελειώνουμε αυτή την ιστορία των μισθών. Δεν είχαν πει ότι αυτή η υπόθεση... λίγοι. Λοιπόν, δυστυχώς κύριε Αυτιά, δεν έχει τελειώσει απολύτως τίποτα και θα το Μάλιστα. δείτε το καλοκαίρι. Αυτοί επιμένουν ναι. και προσδοκούν ότι θα έχουμε μείωση περαιτέρω του 13ου και 14ου μισθού. Όμως την ίδια στιγμή εξακολουθούμε να έχουμε πολύ ακριβές τιμές σε παροχή υπηρεσιών και αγαθών. Ναι. Αυτό λοιπόν είναι που πρέπει να αλλάξει. Δεν είναι δυνατόν να μειώνεις τους μισθούς και από την άλλη οι τιμές να είναι στα ύψη, δεν είναι τιμές Βρυξελών και από την άλλη λέξη μισθούς Εστονίας. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Ακριβώς. 2-10-48-00-170-174. Πάντα εδώ μαζί σας και κοντά σας. Έχουμε εξελίξεις σε ό,τι αφορά τα δάνεια. Δικές σας ερωτήσεις, έχουμε δικές σας απαντήσεις. Τι αλλάζει στα δάνεια. 467-475 οι κάρτες μας. Είναι πολύ σημαντικές και δομικές οι αλλαγές σε ό,τι αφορά τα δάνεια. Θα το δούμε το θέμα αυτό με τους ειδικούς, αλλά θέλω να σας δείξω τώρα τι ακριβώς μας δίνουν οι κάρτες μας. Τι ακριβώς πρέπει να ξέρετε σε ό,τι αφορά τις αλλαγές οι οποίες έρχονται και σε λίγο θα έρθουν ειδικοί για να μας πούν, Μάγδα, ποιες είναι οι διαδικασίες μέσω του δικαστηρίου. Ακριβώς. Τι ρωτάει ο κόσμος Πάμε και θέλω και τα τηλεφωνήματα από το τηλεφωνικό κέντρο. Πρώτες ερωτήσεις λοιπόν. Ναι. Ποιοι υπάγονται στο νόμο Κατσέλη, μας ρωτάτε. Για τα χρέη των τραπεζών, αν μπορούν οι τράπεζες να πειράξουν τη δική σας περιουσία. Και είστε πολλοί εσείς που το ρωτάτε. Ποια είναι τα βασικά στάδια του νόμου. Μάλιστα. Δηλαδή, ποια διαδικασία θα πρέπει και εσείς να ακολουθήσετε αντίστοιχα. Αν πάω στο ειρηνοδικείο, μας ρωτάτε, πότε θα τελειώσω χρονικά ναι. από όλη αυτή τη διαδικασία. Πόσο χρόνο θα μου πάρει λοιπόν, θα ξεμπερδέψω γρήγορα ή όχι. Μέχρι τότε προστατεύομαι από τις τράπεζες. Σωστό. Τι αρνητικά έχει ο νόμος Κατσέλη και τι θα πρέπει να προσέξω. Μάλιστα. Υπάρχει κάποια παγίδα που θα πρέπει να το δω. Μπορώ να διαλέξω σε ποιο ειρηνοδικείο θα πάω. Είμαι άνεργος, χωρίς επίδομα και χωρίς περιουσιακά στοιχεία, Γιώργο. Τι απόφαση μπορώ να περιμένω από το ειρηνοδικείο. Ακριβώς. Οφείλω Πάμε, να λοιπόν, δηλώσω να δούμε... όλα μου τα περιουσιακά Πάμε, στοιχεία. Πάμε να δούμε λοιπόν όλες αυτές τις απαντήσεις καρέ-καρέ με τις νέες εξελίξεις. Η πρώτη μας κάρτα, να μην κατάσχεται τραπεζικός λογαριασμός μέχρι ύψους 2.000 ευρώ. Καλή ρύθμιση. Η πρόταση η οποία έρχεται είναι, όσοι έχουν τραπεζικό λογαριασμό, μέχρι, όποιο ποσό κι αν είναι, τα πρώτα 2.000 ευρώ, είτε χρωστάτε για κάρτα, είτε χρωστάτε για δάνειο, είτε στεγαστικό ή οτιδήποτε άλλο, έως τα 2.000 ευρώ να μην κατάσχεται. Δηλαδή η τράπεζα δεν μπορεί να κατασχέσει τραπεζικό λογαριασμό έως 2.000 ευρώ. Είναι μια πρόταση η οποία, κύριε Μουζάκη, αν περπατήσει, ό,τι το καλύτερο. Το ίδιο και για χρέη προς το δημόσιο. Γιατί είδαμε ότι για κάποια χρέη στο δημόσιο κατέσχεσαν λογαριασμούς που είχαν 20 και 30 ευρώ μέσα. Ακριβώς. Το δεύτερο. Δεν είναι πλέον, και προσέξτε φίλες και φίλοι αυτή την εξέλιξη, δεν είναι πλέον υποχρεωτική η εξώδικη ρύθμιση των χρεών πριν την προσφυγή στο δικαστήριο. Βάλαμε και ένα σίγμα εξώδικης εκεί, δεν πειράζει. Εντάξει. Δεν είναι πλέον υποχρεωτική η εξώδικη ρύθμιση των χρεών
πριν την προσφυγή στο δικαστήριο. Δηλαδή, μπορείτε να μην προχωρήσετε σε συμβιβασμό με την τράπεζα και να πάτε απευθείας στο δικαστήριο. Γιώργο, αν μου επιτρέψεις, γιατί γίνεται αυτό? Διότι έχουν δει ότι η προσφυγή των πολιτών στις τράπεζες δεν έφερε κανένα αποτέλεσμα. Καμία τράπεζα δεν έκανε κανένα συμβιβασμό. Οπότε πήγαινε ούτως ή άλλως στο ελληνικό δίκαιο. Οπότε δεν έχει κανένα νόημα να πηγαίνει στην τράπεζα, αφού δεν είναι διατεθειμένη να σε βοηθήσει. Ακριβώς. Πάμε στην επόμενη ρύθμιση, και όλα αυτά είναι εξέλιξη την οποία θα βρούμε μπροστά μας. Η ρύθμιση των χρεών από 4 έτη πάει σε 5 και αρχίζει με την κατάθεση της αίτησης και όχι από την έκδοση της απόφασης. Δηλαδή, από τη στιγμή που θα πάει κάποιος, κύριε Μπούρλο, και θα καταθέσει την αίτηση για τη ρύθμιση, δεν θα περιμένει 3 και 4 χρόνια. Μπράβο. Μετράει αυτός ο χρόνος. Μπράβο. Δεν θα περιμένει 3 και 4 και 5 χρόνια πότε θα εκδοθεί η απόφαση. Και τούτη εδώ η πρόταση είναι η πρόταση του Προέδρου της Ένωσης Δικαστών και Εισαγγελέων, του κυρίου Αθανασίου. Δηλαδή, λέει ο άνθρωπος αυτός να βοηθηθεί ο κόσμος σε ό,τι αφορά την εκδίκαση. Πάμε στο επόμενο, το οποίο ανέφερε πριν από λίγη ώρα η Μάγδα. Αν πληρώνετε μικρότερες δόσεις και η απόφαση ορίζει ότι πρέπει να είναι μεγαλύτερες οι δόσεις, δηλαδή πληρώνετε 200 ευρώ και πει το δικαστήριο ότι είναι 400 τα ευρώ, ή πληρώνετε 300 ευρώ και το δικαστήριο πει 400, μπορείτε για ένα επιπλέον χρόνο να παραμείνετε στα 300 ευρώ, για να μην υπάρξει ανισορροπία σε ό,τι αφορά τα εισοδηματικά σας. Δίδεται μια μεταβατική περίοδο. Ακριβώς. Πάμε στο επόμενο. Στις περιπτώσεις που ο δανειολήπτης δεν έχει να πληρώσει, η απαλλαγή από τα χρέη θα επέρχεται σε 3 χρόνια. Δηλαδή, άνεργος, ασθενής ή οικονομικά αδύναμος, σε 3 χρόνια, κύριε Μπούρλο, παράσσεται. Μάλιστα. Μιλάμε για σημαντικότατη εξέλιξη που αφορά ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν να πληρώσουν. Έτσι. Και είναι χιλιάδες αυτές τις περιπτώσεις. Μπράβο. Γιώργο, ανέργων που βρίσκονται ακριβώς σε αυτή την περίπτωση, σε αυτή την κάρτα που αναφέρουμε. Αν θέλεις, επανέλαβε το και πάλι, γιατί δεν θα το πιστεύει ο κόσμος. Στις περιπτώσεις που ο δανειολήπτης δεν έχει να πληρώσει, δεν έχει τίποτα απολύτως. Πάει δηλαδή μπροστά στο δικαστή και του λέει, κύριε Πρόεδρε, κυρία Προεδρίνα, δεν έχω τίποτα. Είμαι άνεργος, είμαι άρρωστος, έχω χίλια δύο πράγματα. Δεν υπάρχει τίποτα, γιατί θα έρθουν τώρα οι δικοί να σας τα πούνε όλα αυτά. Αυτό είναι ιδιαίτερα θετικό πάντως. Η απαλλαγή επέρχεται στα 3 χρόνια και τελειώνει αυτή η ιστορία. Τώρα, για να σώσει κάποιος το σπίτι του, η πρώτη κατοικία απαλλάσσεται. Την πρώτη κατοικία δεν μπορεί κανείς να την αγγίξει. Ακριβώς. Για να σώσει κάποιος το σπίτι του, πρέπει να πληρώσει έως και το 85% της εμπορικής αξίας του ακινήτου. Δηλαδή, σε 20 χρόνια έχει πια αυτή τη δυνατότητα αποπληρωμής. Δεν του βάζει το μαχαίρι δηλαδή να του πει, κύριε Μουζάκη, και σε 5 χρόνια θέρε τα λεφτά ή σε 6 χρόνια. Ας ελπίσουμε ότι θα έχουμε περαιτέρω επιμήκυνση και πέραν των 20 ετών. Ακριβώς. Αυτό θα βοηθήσει περισσότερο. Αυτά τα 20 χρόνια είναι σημαντικά. Ανεξαρτήτως υπολείπου λήψεως δανείου. Δείτε τώρα, αν η τράπεζα, και είναι σημαντική η εξέλιξη αυτή, αν οι απαιτήσεις των τραπεζών έχουν χωρηθεί σε εταιρείες που έχουν την έδρα τους στο εξωτερικό, πρέπει να ορίζουν αντίκλητο στην Ελλάδα. Δηλαδή, δεν μπορεί η εταιρεία του εξωτερικού να έρθει και να πει «Σου παίρνω το σπίτι». Πρέπει να έχει αντίκλητο στην Ελλάδα για να υπάρξει η ρύθμιση. Τώρα, αν υπάρξει απόφαση εφετίου, προσέξτε. Το πρώτο δικαστήριο λέει ότι ο Αντώνης Μουζάκης θα πληρώνει 300 ευρώ. Και αν υπάρξει απόφαση εφετίου που επιβάλλει αναδρομική αύξηση οφειλής των μηνιαίων δόσεων, δηλαδή αντί για 200 και 300 ευρώ που είχε πει το πρωτοδικείο, έρθει το εφετείο και πει λάθος, πρέπει να πληρώνετε 400, μπορείτε να κάνετε ρύθμιση. Δηλαδή, μπορείτε να πείτε, καλό είναι και αυτό, εγώ ήξερα ότι πρέπει να πληρώνω 200, μου ζητάτε 400. Να πληρώσω παραπάνω, έχω αδυναμία, δεν μπορώ να τα καταφέρω. Έχω αδυναμία, μπορώ να κάνω ρύθμιση. Και μπορείτε, προσέξτε, να κάνετε αναστολή της αναγκαστικής εκτέλεσης σε περίπτωση που η πρωτόδικη απόφαση είναι απορριπτική μέχρι την έκδοση της απόφασης του εφετείου, της εφετειακής απόφασης. Δηλαδή, ο νόμος σας δίνει τη δυνατότητα να αμυνθείτε νομικά, κύριε Μπούρλο. Και είναι καλή εξέλιξη, έτσι? Πάρα πολύ καλή. Ιδιαίτερα θετική, υπό τις συνθήκες που ζούμε σήμερα, είναι ιδιαίτερα θετική και είναι εξέλιξη την οποία την απαιτούσαν οι περιστάσεις, έτσι? Ακριβώς. Καταλαβαίνετε λοιπόν, φίλες και φίλοι, ότι έχουμε τούτη την εξέλιξη σε ό,τι αφορά τις τελευταίες
ρυθμίσεις. 7 και 57 πρώτα λεπτά. Έχουμε έναν καιρό που με ρωτάτε για την άνοδο της θερμοκρασίας και βεβαίως έχουμε άνοδο θερμοκρασίας. 18, 19, 20 βαθμοί σήμερα. Θα δείτε το χάρτη με τον καιρό. Νότιοι άνεμοι, φίλες και φίλοι. Έρχεται λοιπόν άνοδος θερμοκρασίας, άνοιξη 17. 17 Μαρτίου σήμερα του 2012. Χρόνια πολλά στην Αλεξία και τον Αλέξη. 18 βαθμοί στη Μακεδονία μας και τη Θράκη. 18 και 19 στην Ήπειρο, 19 και 20 στη Ρέα Ελλάδα. 20 στην Πελοπόννησο, στην Κρήτη 20 και 21 βαθμοί. 19 και 20 στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. 19 και 20 στο Ιόνιο. Μάγδα, τι έχουμε? Έχουμε, Γιώργο, πάρα πολλά μηνύματα από φίλους καρκινοπαθείς. Μας έχουν καλέσει εδώ στην εκπομπή μας. Οι οποίοι? Οι οποίοι μας λένε ότι μας έχουν κόψει τα φάρμακα. Δεν είναι ένας, δεν είναι δύο. Συγκεντρώνω τα μηνύματά σας εδώ και ημέρες αρκετές. Και όχι μόνο αυτό, ούτε εφάπαξ παίρνουνε, ούτε έχουν που την κεφαλήν κλείνε. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι άνεργοι, μάλιστα, βρίσκονται στο κρεβάτι, είναι στη διαδικασία, Γιώργο, των χημειοθεραπείων, βεβαίως. Ναι. Και σε λίγα λεπτά θα συνδεθούμε με μια γυναίκα η οποία τραβάει το δικό της Γολγοθά, χωρίς καμία βοήθεια από την πολιτεία. Μάλιστα. Και σας ρωτώ, τι πρέπει να κάνει λοιπόν ένας άνθρωπος ο οποίος είναι άνεργος, έχει σοβαρότατο πρόβλημα υγείας, από πλευράς κράτους δεν τους δίνουν τα φάρμακά τους, κόβουν τις χημειοθεραπείες. Δηλαδή, πραγματικά δεν το χωράει ανθρώπου νους αυτό, κύριε Μουζάκη. Μάγδα, πρέπει να δώσουν προτεραιότητα σε τέτοιου είδους προβλήματα, διότι είναι απάνθρωπο, νομίζω, υπό αυτές τις συνθήκες. Δημήτρη, δεν φαντάζομαι ότι έχει διαφορετική άποψη. Και Γιώργο, προκειμένου να βοηθήσει, δεν είναι δυνατόν να είναι καρκινοπαθής, να του κόβει τα φάρμακα, να μην έχει να πληρώσει. Λοιπόν, ένα λεπτό, κύριε Μουζάκη. Κύριε Μπουρλό. Αυτή είναι στοιχειώδη λειτουργία. Ακούει και ο Σοφασίς από Θεσσαλονίκη και είναι μαζί μας. Δεν πληρώσαν ασφαλιστικά ταμεία. Δεν καταβάλουν εισφορές οι άνθρωποι. Έρχεται και του λέει, κοίταξε να δει, φέρει και τι γάζε σου όταν έρθει στο νοσοκομείο. Και το γύψο και, του... ναι, και την αλαφρόπετρα που είχαν στο ΙΚΑ και τα, και τα εργαλεία τα οποία σάπιζαν. Όλα αυτά δεν τα πλήρωσε ο ελληνικό λαό. Λεφτά δικά σας, δικά μας, και ο ελληνικός λαός πληρώνει πάρα πολλά λεφτά. Τι θέλανε, ένα τόνο ελαφρόπετρα, ρε παιδιά, μπορείτε να μου πείτε. 8 τόνους γύψο. Τι θα κάνει, δηλαδή όλοι οι Έλληνες θα σπάσαν τα πόδια τους και τα χέρια τους. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Αυτά τα χρήματα που, Γιώργο, που πήγαν λοιπόν εκεί θα μπορούσαν τώρα να τα είχαμε και να τα διαχειριζόμαστε για να εξυπηρετήσουμε όλους αυτούς που έχουν ανάγκη. Μιλάμε για τρέλα. Σε πάμε σε μια ζωντανή σύνδεση, Γιώργο. Απευθείας σύνδεση. Απευθείας σύνδεση, βεβαίως. Είναι ο Μιχάλης ο Τεζάρης στο link. Με μια γυναίκα που θα μας μιλήσει για τη δική της εμπειρία και πώς το βιώνει αυτό. Και καλό είναι να ακούνε οι υπουργοί αυτή την μαρτυρία της γυναίκας, διότι εκπροσωπεί δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους. Και βέβαια. Να σας καλημερίσω. Εγώ ζητώ από τους πολιτικούς, αν έχουν ψυχή ακόμη. Μιχάλη μου, καλή σου μέρα. Καλημέρα και στην Παρασκευή. Καλή σας ημέρα από την Ηλιούπολη. Καλή σας ημέρα. Να πούμε ότι βρισκόμαστε εδώ με την κυρία Παρασκευή Κυρανίδου, μια γυναίκα η οποία βρίσκεται αντιμέτωπη με τη γραφειοκρατία και την έλλειψη κοινωνικών δομών που υπάρχει εδώ και πολύ μεγάλο διάστημα στη χώρα. Η γυναίκα αυτή λοιπόν. Μιχάλη, είναι, αν θέλετε, Γιώργο, με ένα απλό λόγο. Μου τηλεφώνησε χθες το μεσημέρι. Ναι. Και μου λέει, Γιώργο, είναι τόσο αξιοπρεπής η γυναίκα αυτή. Έχει τόση δύναμη ψυχής η γυναίκα αυτή, έχει τόση αποφασιστικότητα που σήμερα θέλω να λυθεί το θέμα. Παιδιά, σας μιλώ ειλικρινά. Εάν υπάρχει κάποιος που ακούει από υπουργό, αν ο γενικός διευθυντής του Ταμείου του Δημοσίου μας παρακολουθεί, ο καλός φίλος ο κύριος Καλάκος, θα βάλει τα δυνατά του ο κύριος Μπούρλος, θα βάλει τα δυνατά του ο κύριος Μουζάκης, εσύ, εμείς όλοι, να ακούσουμε την Παρασκευή. Παρασκευούλα, καλή σου μέρα. Βεβαίως. Καλησπέρα. Καλημέρα, κύριε Αυτιά. Καλημέρα. Τι συμβαίνει Παρασκευή? Όπως είπαμε και χθες, κύριε Αυτιά, το πρόβλημά μου είναι ότι έχω πολλαπλούς καρκίνους. Ταλαιπωρούμε εδώ και χρόνια. Υπηρέτησα το δημόσιο 24 χρόνια σαν νοσηλεύτρια. Ναι. Έβγαλα μια πενιχρή σύνταξη των 700 ευρώ σήμερα και ένα επίδομα με ανικανότητα 100%. 34 ευρώ το μήνα. Αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζω ένα πρόβλημα, ότι πρέπει πάλι να χειρουργηθώ. Ζητάω από το Ταμείο Προνοίας να πάρω το εφάπαξ, να μου δοθεί το εφάπαξ, όχι σε μένα μόνο, αλλά και σε κάποια άλλα 10, 15, 20 άτομα που μπορεί να είναι σαν και μένα, στην κατάσταση τη δική μου, να μας δώσουν το εφάπαξ, να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα υγείας μας. Μάλιστα. Και παίρνω αρνητικές απαντήσεις. Αυτή τη στιγμή εγώ δεν μπορώ να κάνω ούτε επέμβαση, αλλά δεν μπορώ ούτε και να ζήσω όμως. Και έχεις και άνεργο παιδί. Ζητώ και έχω και άνεργο παιδί, ναι. Έχεις δικό είμαι στο σπίτι, ενίκιο, Παρασκευή. Δεν έχω κάτι. Ναι. Όχι, δεν έχω δικό μου σπίτι, είμαι στο ενίκιο. Μένω σε ένα σπίτι 30 τετραγωνικά.
και εγώ και το παιδί να μου. Πούμε όταν πήγες εκεί και είπες, παιδιά, μου συμβαίνει αυτό. Έχω σοβαρό πρόβλημα υγείας. Δεν έχω πού να μείνω. Έχω άνεργο παιδί. Βοηθήστε με γιατί θέλω να σωθώ. Ποια ήταν η απάντηση, Παρασκευή? Γίνανε πολλές εκκλήσεις προς το Υπουργείο Εργασίας. Αλλά? Πήρα μια θετική απάντηση. Από ποιον? Πριν από 3 εβδομάδες. Από ποιον? Από την κυρία Αυγητίδου. Μάλιστα. Ας είναι καλά. Έστειλε στο Ταμείο Προνοίας, ναι. Και εγώ την ευχαριστώ. Έστειλε στο Ταμείο Προνοίας μια επιστολή να ελεγχθούν αυτά τα άτομα και να δοθεί το εφάπαξ σε αυτά τα άτομα που έχουν πραγματικά πρόβλημα επιβίωσης και, και δεν έχουν και τίποτε. Δηλαδή δεν υπάρχει άλλος πόρος. Εγώ κάνω έκκληση. Από εκεί και πέρα. Κάνω έκκληση η Παρασκευή αυτή την ώρα στον κύριο Κουτρουμάνη, τον παλιό συνεργάτη. Μάλιστα. Μου. Ο κύριος Κουτρουμάνης ήταν σχεδόν πρωί παραπρωί στην εκπομπή χρόνια ή στον Αλφα κλπ. Λοιπόν, κάνω έκκληση στον κύριο Κουτρουμάνη, κάνω έκκληση στον Αντρέα το Λοβέρδο. Καλά τα Πασόκ και τα 2 ευρώ να ψηφίζουμε, να κάνουμε, να δείχνουμε, αλλά πάνω απ' όλα είναι η ζωή. Κάνω έκκληση, Παρασκευή. Εγώ θέλω να σα ρωτήσω. Και εγώ κάνω στην ανθρωπιά του. Αν ακούει ο Λοβέρδος, αν ακούει ο Κουτρουμάνης, αν έχουν ξυπνήσει, αν ακούει ο Βενιζέλος, οποιοδήποτε, να πάρουν απόφαση τώρα. Διότι εάν δεν πάρει τα χρήματα, έχει πρόβλημα. Έχω πρόβλημα. Δεν υπάρχει περίπτωση ούτε επέμβαση να κάνω αυτή τη στιγμή που επήγει πάρα πολύ. Δεν μπορώ να κάνω τίποτε. Δεν μπορώ. Αυτό το μήνα δεν υπάρχει περίπτωση. Τα έξοδά μου είναι. Αν έρχονται στα 1.500 ευρώ και εγώ θα πάρω 700. Και δεν μιλάμε ούτε για φαγητό, ούτε για τίποτε άλλο. Δεν μόνο τα πάγια μου είναι 1.500 ευρώ. Δεν πρέπει να πληρώσει αυτή η γυναίκα. Δείτε, λοιπόν... Παρασκευή, αν είχες τον υπουργό απέναντί σου, τι θα του έλεγες? Τι θα του έλεγα? Ναι. Να μπορέσει να με κοιτάξει στα μάτια. Μπορεί. Και να μου πει, αν μπορώ να έχω τη δύναμη, να έχω το κεφάλι ψηλά. Όπως είπε και ο κύριος Βενιζέλος χθες. Πάντως μπορούν υπάρχει. Οι πολιτικοί. Να έχεις σε μένα και σε κάποιους άλλους. Είναι δυνατόν να χτυπάς την πόρτα στα Υπουργεία όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Κανείς να μην ακούει. Κανείς να μην ανοίγει την πόρτα του. Μία υπάλληλος, ας είναι καλά. Πώς είναι το όνομά της αυτής της γυναίκας, Παρασκευή? Η κυρία Αυγητίδου. Να είναι καλά η γυναίκα αυτή. Δηλαδή από όλο το σύστημα, πρόσεχε τώρα, από όλο το σύστημα, από όλο το σύστημα, ιατρικό, ασφαλιστικό κλπ. Ναι. Ένας άνθρωπος βρέθηκε να τη βοηθήσει. Ακριβώς. Και μιλάμε για μια γυναίκα που σχεδόν έτσι. Είναι στο δρόμο η γυναίκα. Λέει, δεν έχω πραγματικά. Και πόσοι άλλοι άνθρωποι, Μάγδα. Η Παρασκευή. Μα γι' αυτό και τη βγάλαμε, γιατί δεν είναι η μοναδική περίπτωση. Ναι. Πρέπει κάτι να γίνει και σε γενικότερο επίπεδο για αυτούς τους ανθρώπους. Δεν μπορεί να έχει ο άλλος να είναι καρκινοπαθής, να κάνει χημειοθεραπείες και να ζει αυτό το δράμα. Δεν πρέπει να χειρουργηθεί, κύριε Μπούρλο. Ξέρω, αποκαθίσταται μια διαδικασία στο Ταμείο Προνοίας για τέτοιες περιπτώσεις για να χορηγείτε ταχύτερα το εφάπαξ. Λοιπόν, Παρασκευή, εμείς αναζητούμε τον κύριο Καλάκο. Θέλω να ξέρεις κάτι, ότι η σημερινή μέρα είναι σημαντική για το θέμα αυτό. Είναι πολύ σημαντική. Ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ θερμά και κάτι άλλο. Και εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Αυτιά. Την αξιοπρέπεια τη δικιά σου δεν την έχω βρει σε κανένα πρόσωπο πολιτικού, Παρασκευή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή σου μέρα. Καλή σας μέρα. Καλή και δύναμη να έχεις, Παρασκευή. Αυτά, φίλες και φίλοι. Ευχαριστώ και πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Αυτά, φίλες και φίλοι, σε ό,τι αφορά πολύ κόσμο, ο οποίος ταλαιπωρείται σε πολύ μεγάλο βαθμό. Και βέβαια, τώρα να πάμε στην υπόλοιπη δισιογραφία της ημέρας, που έχει τη δική της δυναμική. Η ώρα είναι 8 και 6 πρώτα λεπτά. Κύριε Μουζάκη, αποδείξεις. 27 φορές. Αλλάξανε τις αποδείξεις, κύριε Μουζάκη. Δυστυχώς, και δεν είναι το μόνο σχέδιο. Ότι αλλάξαμε τώρα το σχέδιο, εκείνο τι κάνει, μας επιβαρύνει περισσότερο, διότι θα θυμάστε ότι πέρσι, όταν υποβάλαμε στη ΔΟΗ περισσότερες αποδείξεις από εκείνες που χρειαζόμαστε, είχαμε ένα πλεονέκτημα, είχαμε μια επιστροφή φόρου. Μάλιστα. Καταργείται αυτό. Και όχι μόνο καταργείται, παραμένει η άλλη διάταξη, η οποία ουσιαστικά μας τιμωρεί. Σου λέει, θα πρέπει να αποσκομίσεις ένα συγκεκριμένο ποσοστό αποδείξεων, 25% επί του εισοδήματός σου, αν υποβάλεις λιγότερες, τιμωρείσαι επί της διαφοράς με φόρο 10%. Αν θα πάμε στις κάρτες. Καμία ωφέλεια. Καμία ωφέλεια. Δηλαδή, αν έχεις λιγότερες αποδείξεις, τιμωρείσαι. Θα φάς φόρο 10%. Ακριβώς. Αν βάλεις παραπάνω, θα βρεις και τον πελάτη στο σπίτι που ρίξει τα λεφτά. Υπάρχει ενδεχόμενο μελλοντικά να αλλάξει αυτή η ουσία. Δεν υπάρχει τώρα, κίνητρο, λοιπόν, δηλαδή. Θα μαζεύουμε τις αποδείξεις, θα τις αριθμούμε. Έτσι δεν είναι?
Θα πρέπει και να... θα γράφουμε και το ποσό. Τώρα κοιτάξτε να δείτε. Δεν χρειάζεται να τις καταγράψουμε κάπου. Μια ταινία στην οποία μπορεί να τις χτυπήσουμε, τις αποδείξεις, να τις αθροίσουμε, αρκεί. Βέβαια, έχουμε και τη φοροκάρτα, να μην ξεχνάμε, που εδώ μπορεί να έχουμε δύο πράγματα. Ποια φοροκάρτα, έχουμε... μισό λεπτό, κύριε Μουζάκη. Για όσους την έχουν χρησιμοποιήσει, μάλλον. Μισό, μην τα μπερδεύετε όλα μαζί. Πάμε πρώτα στις αποδείξεις. Ωραία. Έχουμε λοιπόν, μαζεύουμε τις αποδείξεις. Ακριβώς. Ξέρουμε πόσες είναι. Έχουμε δύο πράγματα. Έχουμε τις αποδείξεις που έχουμε συλλέξει πραγματικά. Μάλιστα. Μπορεί να έχουμε πάρει και φοροκάρτα. Μάλιστα. Σε αυτή την περίπτωση, η φοροκάρτα μαζί με τις αποδείξεις που έχουν συλλέξει, το άθροισμά τους θα το βάλουμε στον κωδικό 049. Μάλιστα. Έτσι. Τις κρατάμε λοιπόν αυτές τις αποδείξεις, ούτως ώστε σε ενδεχόμενο μελλοντικό έλεγχο είμαστε υποχρεωμένοι να τις προσκομίσουμε. Σωστό. Για να δείξουμε του λόγου το αληθές. Μάλιστα. Εδώ τώρα υπάρχει το εξής. Έστω ότι η οικογένεια έχει μαζεμένες αποδείξεις. Και λέει ο έφορος, ο Μπούρλος, φέρτε τις αποδείξεις. Δεν θα πάρει κάποιος και τις κόρες του και τις πεθεράς του τις αποδείξεις και θα πάει. Ναι, αν, δηλαδή το κάνει, αν το κάνει αυτό και μετά ζητηθεί και ναι. από το παιδί που έχει υποβάλει και αυτό δικιά του δήλωση να προσκομίσει και αυτό, μάλλον το παιδί δεν θα έχει. Εννοείται ότι γίνεται μια κατανομή, έτσι. Α, μπράβο. Εδώ υπάρχουν προβλήματα. Και λέγαμε τότε, προσέξτε στο θέμα των αποδείξεων. Προσέξτε ιδιαίτερα, διότι δεν είναι σωστά αυτά τα πράγματα τα οποία γίνονται. Να ρωτήσω κάτι. Μπράβο. Κύριε Μουσάκη, να ρωτήσω κάτι. Δεν μπορώ εγώ να πάρω τις αποδείξεις μου και να τις δώσω σε εσάς. Να τις προσκομίσετε κι εσείς. Γιατί αν τις έχω σπίτι μου, ποιος θα τις ελέγξει, ποιος θα ξέρει. Όταν ζητηθεί, μάλλον θα συμβεί το εξής. Αν δεν τις δώσω να... δηλαδή σε συγγενικό πρόσωπο, ναι, θα τις δώσω σε ένα φίλο. Να δεις τι συμβαίνει. Αν αναγράψουμε λοιπόν αποδείξεις κι εσύ κι εγώ και σε καλέσει ο έφορος να ζητήσει αποδείξεις σου, τις προσκομίζεις. Εγώ λοιπόν, αν δεν τις έχω και προσδοκούσα ότι θα πάρω τις δικές σου, από τη στιγμή που τις έχει πάρει ο έφορος, δεν μπορώ να τις χρησιμοποιήσω κι εγώ. Και πού θα τις πάει ο έφορος? Στην εφορία που τις έχουν όλες μαζεμένες, πεταμένες στις σακούλες. Απλά για να τις ελέγξει. Από εκεί και πέρα καταστρέφονται. Ναι. Υπάρχει και μια απόφαση που λέει αναγκαστικά. Στις τουαλέτες είναι οι αποδείξεις. Η εικόνα αυτή με τις αποδείξεις. Εγώ έχω πάει σε 4-5 εφορίες και είπα παιδιά που είναι αλήθεια. Σε κούτες μέσα. Ναι, σε κούτες μέσα στις τουαλέτες. Έτσι ακριβώς. Δεν έχουν άλλο χώρο. Είχε εκδοθεί μια απόφαση πέρυσι από τον κύριο Καπελέρη που κειμένου να ελεγχθεί ένα ποσοστό δειγματοληπτικά και από εκεί και πέρα την υπόλοιπη ανακύκλωση. Μόνο σε μία εφορία υπάρχει μουσική. Ε? Μόνο σε μία εφορία υπάρχει μουσική. Η πέμπτη εφορία του Πειραιά. Γιατί έχει έφορο. Λοιπόν, Θεό. Λοιπόν, πάμε φίλες και φίλοι να δούμε τώρα τι ακριβώς συμβαίνει με τον παραπάνω φόρο που θα πληρώσουμε φέτος και τους μισθούς που θέλει να μειωθούν η Τρόικα. Η Τρόικα το λέει ξεκάθαρα και στο μνημόνιο, το λέει και στην ανακοίνωσή της η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, θέμα στο οποίο αναφέρθηκε ο κύριος Μος, θέμα το οποίο είναι πρωτοσέλιδο σήμερα σχεδόν σε όλες τις εφημερίδες. Θέλω να σας πάω σε μία κάρτα, την 481, είναι φόρος ανά οικογένεια. Για να πάμε μετά στους μισθούς και τις μειώσεις οι οποίες έρχονται. Και βέβαια αμέσως μετά θα πάμε στην περικοπή της επιδότησης του ενοικίου και περικοπή των δανείων σε ό,τι αφορά τον οργανισμό εργατικής κατοικίας. Πάω στο βίντεο γκολ για να φανεί περισσότερο η εξέλιξη αυτή σε ό,τι αφορά την κάρτα και την μείωση των μισθών μέσω της φορολογίας. Κύριε Μουζάκη, μείωση του αφορολογήτου από τα 12 στα 5.000 ευρώ είναι αύξηση φόρου 58%, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. 700 ευρώ, όπως πολύ σωστά αναγράφεται εκεί πέρα, είναι 700 ευρώ σε σύγκριση με πέρσι. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι συμβαίνει αυτό. Έτσι. Δείτε φίλες και φίλοι τι ακριβώς συμβαίνει. Οικογενειακή κατάσταση, άγαμος, έγαμος, χωρίς παιδιά. Είχε αφορολόγητο το 2010 12.000 ευρώ, φέτος το αφορολόγητο είναι 5.000 ευρώ, ο επιπλέον φόρος είναι 700 ευρώ. 700, money. Μα αυτό είναι ένας ολόκληρος μισθός, 700. Λοιπόν, προσέξτε, άγαμος ή έγαμος χωρίς παιδιά που είχε 12.000 ευρώ εισόδημα, δηλαδή 900 ευρώ κύριε Μπούρλο περίπου. Το μήνα. Το μήνα. Τώρα πάει στα 5.000 ευρώ το αφορολόγητο, έχει επιπλέον φόρο 700 ευρώ. Δείτε τώρα. Αν είναι έγαμος με ένα παιδί που είχε αφορολόγητο 13.000 ευρώ, το αφορολόγητο του πάει στα 7, πληρώνει 770 ευρώ. Δηλαδή, πληρώνει ο έγαμος με ένα παιδί πιο πολλά λεφτά από αυτόν που δεν έχει. Εδώ υπάρχει μια τεράστια αδικία για αυτούς που έχουν παιδιά και ιδιαίτερα για τρίτεκνους και πάνω, όπως θα δείτε παρακάτω. Είναι τεράστιο το πρόβλημα. Έγαμος με δύο παιδιά. 15.000 ευρώ ήταν το 2010. Είναι στα 9.000 ευρώ το αφορολόγητο του 2011. Θα πληρώσει 840 ευρώ. Φίλες και φίλοι, δεν πλήρωνε καθόλου φόρο πέρυσι. Και γιατί το λέω αυτό? Άνθρωποι οι οποίοι πέρυσι δεν είχαν πληρώσει καθόλου φόρο και είχαν χαμηλά εισοδήματα
στα 900 ευρώ, στα 1000 ευρώ, στα 1100 ευρώ. Φέτος θα πληρώσουν 700, 770, 840, 1470 ευρώ και 1390 ευρώ. Αυτή είναι η εξέλιξη σε ό,τι αφορά την εφορία. Αντιλαμβάνεστε ότι το θέμα αυτό έχει τη δική του σημειολογία. Και θέλω, και εγώ, κύριε Μπούρλο, ναι. Δεν φτάνει αυτό. Εκτός του φορολογίου που έχει μειωθεί, επειδή έχουμε και περικοπή στις φοροελαφρύνσεις, φοροαπαλλαγές, όπου πέρσι κάποιες από αυτές μείωναν το εισόδημα και κάποιες άλλες μας έδιναν ωφέλεια σε φόρο σε ποσοστό 20%, το ποσοστό αυτό μειώθηκε, έχει γίνει 10%, οπότε καταλαβαίνετε ότι θα έχουμε περαιτέρω επιβάρυνση. Μάλιστα. Πάμε στην 477 κάρτα να δούμε τα μέτρα του μνημονίου. Και είναι μέτρα τα οποία ουδής μπορεί να αμφισβητήσει, γιατί καταγράφονται ένα προς ένα στο μνημόνιο. Για να δούμε λοιπόν τα μέτρα του μνημονίου στην κάρτα 477 και 478. Τέλος το αφορολόγητο των 5.000 ευρώ. Θα καταργήσουν, προσέξτε, μέχρι τώρα λέγαμε ότι τα 12.000 ευρώ αφορολογήτου πέσανε στα 5. Ακριβώς. Τώρα λοιπόν η πρόταση η οποία έρχεται από πλευράς Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τρόικας είναι να καταργηθεί και το αφορολόγητο των 5.000 ευρώ. Θα αρχίσουν πρώτα από τους ελεύθερους επαγγελματίες και να μπαίνει φόρος από το πρώτο ευρώ, κύριε Μουζάκη. Αυτό σημαίνει 500 ευρώ επιβάρυνση, έτσι. 500 ευρώ επιπλέον. Στα 700 που ήδη έχουν μπει. Επιπλέον επιβάρυνση άλλα 500 ευρώ. Δηλαδή μιλάμε για 1.200 ευρώ φόρο σε επιπλέον. Σε σχέση με το προηγούμενο έτος. Αυτή είναι η πρώτη εξέλιξη. Φόρος δηλαδή από το πρώτο ευρώ για όλους. Τρίτη παρέμβαση. 4 τα κλιμάκια φόρου, ενώ τώρα είναι 8. Τι σημαίνει αυτό, κύριε Μουζάκη? Μεγαλύτερη, περαιτέρω επιβάρυνση, γιατί καταλαβαίνετε ότι πλέον, ναι, επειδή τα κλιμάκια αυτά, αφού θα είναι 4, θα είναι αυξημένα και τα μικρά εισοδήματα. Μπράβο. Θα πέσει μεγαλύτερο τσοκούρι, αν επιτρέπετε η έκφραση. Μάλιστα. Τέταρτον, φόρος 20% σε εισοδήματα από ενίκεια και τόκους καταθέσεων. Δηλαδή θέλουν να εξισορροπήσουν το βάθος όλες τις εφημερίδες. Τεράστιο ζήτημα και αυτό, ιδιαίτερα για τα ακίνητα. Αυτό είναι ένα μέτρο που είναι επαχθέστερο από οποιοδήποτε άλλο θα μπορούσαμε να λάβουμε. Για αυτούς ιδιαίτερα που έχουν μικρά εισοδήματα από ενίκεια. Μπράβο. Και δίνω ένα παράδειγμα. Αν έχουμε φόρο, αγαπητέ Γιώργο, 20% σε έναν που παίρνει ενίκεια 12.000 ευρώ, αυτός θα πληρώσει τι, 2.400 φόρο. Μάλιστα. Σήμερα τι πληρώνει, Γιώργο? Σήμερα τι πληρώνει με 12.000? Έτσι, πληρώνει 700 ευρώ. Μάλιστα. Άρα, 2.400 με 700 είναι 1.700 ευρώ. Έτσι, μπράβο. 3,5 φορές επάνω. Απέναντι, αν κάποιος έχει μεγαλύτερα εισοδήματα, έχει τεράστια ωφέλεια. Είναι διπλή η δικλίδα. Είναι από τη μια τα φορολογικά και από την άλλη τα ασφαλιστικά που θα δούμε με τον κύριο Μπούρλο και τον κύριο Σοπασί. Στο 19 έως 20% ο ΦΠΑ φαρμάκων και τροφίμων. Εδώ είναι ακρίβεια. Και να πω και κάτι άλλο. Δεν μειώσαν τους μισθούς 40 και 50%. Δεν καταβαραθρώσανε ό,τι εισόδημα υπάρχει. Μάγδα, πόσες φορές καταγράφεις εσύ καθημερινά τα παράπονα του κόσμου? Μας μειώσανε μισθό, μας μειώσανε σύνταξη, μας μειώσανε επίδομα. Τόσο στα email όσο και στο τηλεφωνικό κέντρο γίνεται ένα χάος. Πέσανε τιμές? Όχι. Δεν πέσανε τιμές. Δεν πέσανε τιμές. Αυτή είναι η κοινωνική πολιτική για φτηνό φάρμακο, αναβάζοντας τους συντελεστές που έχουν προστέμενες αξίες. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι έχουμε τούτη την εξέλιξη. Έκτον, εδώ θέλει μεγάλη προσοχή. Τέλος οι φοροελαφρύνσεις πρώτης κατοικίας, τέλος η φοροελάφρυνση για τα νησιά. Και αυτό, και αυτό είναι τεράστιο ζήτημα. Και όσον αφορά την κατοικία, γιατί πλέον δεν θα είναι εκπαιστέ οι τόκοι που αφαιρούμε από το εισόδημα, αλλά δεν έχουμε μόνο αυτό. Υπάρχει ενδεχόμενο να έχουμε περικοπή και στους συντελεστές στις απαλλαγές που έχουμε για τις μεταβιβάσεις, γονικές παροχές κτλ. Για δε τα νησιά, εκεί να σημειώσουμε ότι έχουμε φορολογικούς συντελεστές σε ό,τι αφορά τον φόρο προστέμενες αξίες μειωμένους κατά 30% και πάει να καταργηθεί. Που θα είναι τεράστιο πλήγμα για τα νησιά αυτά, ιδιαίτερα στον τουρισμό. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ σκληρό να μην τους στηρίξουν σε μια περίοδο που πραγματικά περνούν πάρα πολύ δύσκολα με όλα αυτά τα χαράτσια, ότι πρέπει να πληρώσουν για ακινητή και ακίνητη περιουσία. Και οι άνθρωποι ζητούν μια βοήθεια. Η βοήθεια λοιπόν είναι αυτή. Λοιπόν, πάμε στη Βέρεια, μια και πάμε για χαράτσια. Στη Βέρεια, λοιπόν. Πάμε, ναι, να δούμε. Κοίταξε να δεις τώρα τι εικόνα έχουμε από τη Βέρεια και από τον πολύ καλό φίλο τον Μιχάλη τον Μαλλιόπουλο. Εκεί ο κόσμος, Γιώργο, κυκλοφορεί με το λογαριασμό της ΔΕΗ στα χέρια, διότι έχουν πλέον αγανακτήσει. Καλημέρα, Μιχάλη. Λένε ότι εμείς εδώ στη Βόρεια Ελλάδα με αυτή την ενέργεια και αυτά τα ποσοστά δεν μπορούμε να το πληρώσουμε. Τι είναι αυτά που κρατάς? Μιχάλη, καλημέρα. Καλημέρα, Γιώργο. Καλημέρα. Καλημέρα, Μάγδα. Εδώ τι κρατάω? Είναι λογαριασμοί της ΔΕΗ. Από όπως ξέρετε, η Μαθία είναι ένας αγροτικός νομός. Εδώ σας δείχνω έναν λογαριασμό, ο οποίος με κόκκινα γράμματα γράφει διακοπή. Αν δεν πληρωθεί. Αυτός ο άνθρωπος μου το έδωσε χθες, ναι, γιατί ξέρει ότι βγαίνω στην εκπομπή.
Λοιπόν, από τα 470 παρακαλώ, πλήρωσε τα 300 ευρώ. Από κάτω γράφει κιόλας ο προϊστάμενος, ο οποίος λέει θα σε κάνω διευκόλυνση. Εμείς ρωτάμε κάτι απλό το Βενιζέλο, γιατί μάλλον σήμερα είναι η τελευταία μέρα. Η Βέρεια είναι μια μεγάλη πόλη. Τα ριζώματα, η σικιά, η σφικιά, η οποία είναι στα ορεινά και είναι γύρω στα 80-90 σπίτια. Γιατί να πληρώνει η Βέρεια 4 ευρώ και η σικιά και τα άλλα τα χωριά να πληρώνουν 3 ευρώ. Και στο κάτω-κάτω. Πρέπει να πούμε κάτι σημαντικό, ρε παιδιά. Οι αγρότες δεν έχουν να πληρώσουν κάθε μήνα χρήματα στους λογαριασμούς. Δεν είναι μισθωτοί. Θα πληρωθούν μία το Μάρτιο και μία το Δεκέμβριο, Γιώργο. Με κατεστραμμένη αγροτική παραγωγή, με 1000 προβλήματα. Μία σύνταξη. Μία γιαγιούλα χθες με έδωσε αυτή εδώ πέρα τη σύνταξη. Τι λέει, παλικάρι μου, πόσο παίρνει? Παίρνει ακριβώς 345 ευρώ. Πόσο της ήρθε το χαράτσι? Το χαράτσι της ήρθε 335. Πολύ ωραία. Καταπληκτικά. Λοιπόν, να τη στείλουμε στον κύριο Βενιζέλο. Έχει μερικά ευρώ να ζήσει. Να τη στείλουμε στον κύριο Βενιζέλο και στους υφυπουργούς να μας πούν πώς θα πληρώσει ο κόσμος τα χαράτσια που αυτοί επέβαλαν, προκειμένου να μαζέψουν τα σπασμένα των 30 ετών που κατάκλεψαν ταμεία και κόσμο. Λοιπόν στείλτε λοιπόν στο Υπουργείο Οικονομικών, όπως τα έχεις αυτά, Μιχάλη Μελιόπουλε, με τη διεύθυνση του Υπουργείου Οικονομικών, να μας πούν πώς θα τα πληρώσουμε. Λοιπόν, ο Βενιζέλος ζήτησε συγγνώμη. Μπορείς να ξαναπείς. Η μόνη συγγνώμη μπορεί να την κάνει σε πράξη. Το τι μπορεί να κάνει? Να πει, παιδιά, παίρνω μια απόφαση ότι οι λογαριασμοί της ΔΕΗ και τα χαράτσια να μειωθούν. Να βάλουν μισό ευρώ. Πώς θα ζήσουν αυτά τα παιδιά, λοιπόν, τα οποία είναι νέοι αγρότες, πώς θα ζήσουν και πώς θα βρουν δουλειά σε αυτά τα αγροτικά χωριά πάνω εκεί? Είναι δυνατόν να μείνει ένας νέος αγρότης πάνω σε ένα χωριό, Γιώργο? Και βέβαια, δεν υπάρχουν, του λέει. Αυτό δεν που υπάρχουν είπες, τίποτα. Αυτό που είπες για τη γερόντισα, που λέμε για τα χωριά, να μου επιτρέψεις λίγο. Ναι. Για τη συνταγογράφηση. Ναι. Πάνω στα ριζώματα, οι γιαγιές και στα δάσκια και στη σφικιά, δεν υπάρχει ίντερνετ, δεν υπάρχει συνταγογράφηση. Τι γίνεται? Ταλαιπωρούνται όλοι μέσα σε ένα ιατρείο. Ναι. Και φεύγουν τα παιδιά τους και τα εγγόνια τους και όλοι τους, κατεβαίνουν στο νοσοκομείο της Βέρειας για να πάνε να γράψουν ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Αυτό είναι κράτος, σας παρακαλώ, λοιπόν, πάρα πολύ. Ένα λεπτό. Μην ξεγελιόμαστε τώρα. Μιχάλη, ένα λεπτό. Ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Λοιπόν, είδες. Λοιπόν, απέδειξε τι? Ότι μας τρελαίνουν σήμερα. Κάποιοι. Μα τι να σα τρελαίνω, κλέβανε. Μα είναι φυσικό. Κάποιοι. Πήγα σε ένα γιατρό, θα σου δείξω ρεπορτάζ, Γιώργο, θα πάω να κάνω ρεπορτάζ. Κάποιοι. Μα έρχονται και γιούλες οι καημένες εκεί πέρα και κλαίνε. Κάποιοι μέσω των συνταγών. Κάποιοι μέσω των συνταγών κλέβανε πάρα πολλά λεφτά. Αυτό είναι η μια πλευρά. Η ταλαιπωρία είναι άλλη υπόθεση. Λοιπόν, θα πάμε στα μέτρα του ασφαλιστικού. Μιχάλη, σε ευχαριστώ θερμά. Για την, καλημέρα στη Βέρεια. Σε ευχαριστούμε, ενημέρωση. Μιχάλη Μελιόπουλε. Και βέβαια καταλαβαίνετε ότι έρχονται μέτρα για το ασφαλιστικό. Υπάρχει όμως και ένα θέμα με τη ΔΕΗ. Μας ρωτάτε τι γίνεται με την πληρωμή. Όταν πληρώνει κάποιος το ρεύμα, έτσι, όταν πληρώνει κάποιος το ρεύμα... Εδώ υπήρχε ένα θέμα, γιατί πολλοί πήγαν και θυμάσαι, Γιώργο, και πλήρωνε μέσω των ATM. Μπράβο. Εκεί λοιπόν τα χρήματα, ενώ προσδοκούσε ο φορολογούμενος που πλήρωνε ότι πλήρωνε το λογαριασμό της ΔΕΗ, αυτά τα χρήματα πήγανε προς το τέλος, για το τέλος. Και δεν έχει πληρώσει το λογαριασμό της ΔΕΗ. Οπότε η ΔΕΗ έρχεται να σου κόψει το ρεύμα, έτσι. Οπότε είναι τεράστιο ζήτημα. Θέλετε να δούμε. Να σας διαβάσω, τι μας είπε ο γενικός. Να δούμε τι μας είπε ο γενικός γραμματέας του Υπουργείου Οικονομικών. Ο κύριος Θεοχάρης. Για το μεγάλο αυτό θέμα. Ο κύριος Θεοχάρης. Και πριν πάμε εκεί, να... τι Γιώργο, λέει ο κόσμος στα τηλεφωνήματα. Σου έστειλε μια καλή φίλη η Μαρία από την Κρήτη και σου λέει: Γιώργο, μου θέλω να ρωτήσω κάτι. Υποτίθεται ότι δεν κόβουν το ρεύμα πλέον λόγω του χαρατσιού. Ναι. Αυτή την εντύπωση είχα και εγώ, Γιώργο, μου λέει. Ήμουνα λάθος. Σε λογαριασμό που δεν πλήρωσα το 1/3, γιατί δεν τα έχω, λέει, και την 5η, μου το έκοψαν το ρεύμα. Περιμένω, λέει, να εγκριθεί ένα δάνειο για να πληρώσω το χαράτσι. Η επιχείρησή μου είναι ένα ξενοδοχείο που έχει, τέλος πάντων, στην Κρήτη, και είναι άδικο να πληρώνει το χαράτσι ενώ τα άλλα βιομηχανικά κτίρια όχι. Σας παρακαλώ, πείτε μου αν μπορώ να κάνω κάτι σε αυτή την παράλογη λοιπόν, κατάσταση. Περικοπή επιδομάτων, περικοπή επιδότησης ενοικίου, περικοπή δανείων. Πότε θα πάρουμε την επιδότηση ενοικίου? Όσοι έκαναν αίτηση θα πάρουν ένα τμήμα της επιδότησης. Οι υπόλοιποι για το μέλλον φαίνεται ότι υπάρχει μείζον θέμα. Πολλά ερωτήματα για τα δάνεια. Πάρα πολλά ερωτήματα για το ΕΚΑΣ, για τους μισθούς οι οποίοι, μισθοί Κροατίας, έτσι. Και βέβαια, πάρα πολλοί ρωτάτε και λέτε, θα έρθει νέο ασφαλιστικό. Θα έρθει, πάμε στη ΔΕΗ να δείτε τι μας είπε ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Οικονομικών σε ό,τι αφορά την πληρωμή και τι μάχη έγινε για το θέμα αυτό.
και το κράτος λέει όχι. Από τα λεφτά που δίνεται προηγείται το χαράτσι το προηγούμενο και δεν μετά το λέει. Είναι το ρεύμα. Όχι. Το τέλος είναι τελευταίο στη σειρά αυτών που εξοφλείται. Το ρεύμα είναι το πρώτο που εξοφλείται σε έναν λογαριασμό συγκεκριμένο. Αν λοιπόν έχω δώσει έναν λογαριασμό, πρώτα θεωρείται το ρεύμα εξοφλισμένο και τελευταίο το τέλος της ΔΕΗ. Όχι, ένα λεπτό. Εδώ, η ανακοίνωση όμως, λέει. Παράδειγμα γίνεται ένα λεπτό. Η ανακοίνωση του Υπουργείου Οικονομικών λέει: δεν έχει κανένα πρακτικό νόημα η μερική εξόφληση ενός λογαριασμού της ΔΕΗ για τον επόμενο λογαριασμό. Ναι, ναι, ναι. Γιατί στον επόμενο λογαριασμό εξοφλείται το τμήμα του λογαριασμού που δεν έχει καταβληθεί. Δηλαδή, σωστό. Αυτό που αφορά το ειδικό τέλος ακινήτων και όχι την κατανάλωση ρεύματος. Σωστό είναι αυτό. Σωστό είναι. Άρα, αυτό. Όταν πάω να πληρώσω αυτό και στέκομαι στην ουρά και έχω την εντύπωση ότι πλήρωσα το ρεύμα. Έρχεται το κράτος και λέει: κάνεις λάθος, Γεωργάκη. Αυτό που πλήρωσες εσύ για ρεύμα τον Απρίλιο είναι ή το χαράτσι. Μάιο, εγώ το πάω ότι πλήρωσες το προηγούμενο χαράτσι. Έτσι, αυτό μια, είναι. Μια στιγμή λίγο για να το. Ναι. Ναι. Όπως το λέτε, δεν υπάρχει καμία αντίθεση σε αυτά που λέμε τα δύο. Ναι. Ένα. Όταν είναι μόνο ένας λογαριασμός ανεξόφλητος, όχι δύο. Όταν είναι ένας. Τι λογαριασμός. Του ρεύματος ή μαζί με τον χαράτσι. Αυτό το δεν υπάρχει διαφορά. Η ΔΕΗ έχει ένα λογαριασμό. Όπως δεν υπήρχε δικαίωμα. Να πεις πληρώνω μόνο ρεύμα και όχι δημοτικά τέλη. Ναι. Δεν πληρώνω τις ανανεώσιμες πηγές στο τέλος ανανεώσιμων ναι, πηγών και πληρώνω μόνο την κατανάλωση. Ναι. Έτσι δεν μπορείς να πεις πληρώνω μόνο ρεύμα και σύμφωνα, όχι τέλος της ΔΕΗ. Ναι, έτσι το λέτε εσείς. Στην πραγματικότητα όμως δεν συμβαίνει αυτό. Διότι όταν φτάνουν στον κισέ, δεν γίνεται αυτό. Όχι. Δεν υπάρχει δυνατότητα να πληρωθεί. Να επιλέξει ο λογαριασμός του ρεύματος χωρίς όταν δίνει χρήματα, δίνει χρήματα έναντι. Δεν δίνει τη δυνατότητα. Ένα λεπτό, κύριε Γιάννη, έναντι του συνόλου εννοείται. Εγώ αυτό σας λέω, ότι επιλέγει η ΔΕΗ ποιο θα κρατήσει. Η ΔΕΗ, λοιπόν, κρατάει... Το ρεύμα πρώτα. Όχι. Το ρεύμα πρώτα. Αν είναι το χαράτσι του προηγούμενου λογαριασμού ανεξόφλητο, κρατάει το χαράτσι πρώτα του προηγούμενου λογαριασμού. Έτσι πώς πάμε να τα μπερδέψουμε. Όταν είναι δύο λογαριασμοί, πληρώνεται πάντα ο παλιός. Ποιος λογαριασμός, του ρεύματος ή του χαρατσιού, το σύνολο. Ο λογαριασμός της ΔΕΗ. Όταν έχουμε δύο λογαριασμούς της ΔΕΗ, θα εξοφληθεί πρώτα ο παλιός, πριν πάντα λεφτά να αρχίσουν να εξοφλούν το σύνολο του λογαριασμού. Όταν όμως είναι ένας λογαριασμός και έχει πληρωθεί μερικός, μάλιστα, θεωρείται ότι έχει πληρωθεί πρώτα το ρεύμα και αφού τελειώσουν τα χρήματα και έχει εξοφληθεί, το ρεύμα πηγαίνει στα υπόλοιπα. Δηλαδή εσείς δεν θα κόψετε το ρεύμα αν δεν έχει πληρωθεί το χαράτσι. Έτσι κι αλλιώς ο νόμος λέει ναι. ότι δεν μπορεί η ΔΕΗ να κόψει για το τέλος εάν δεν πάρει εντολή από το Υπουργείο Οικονομικών. Αυτά λοιπόν φίλες και φίλοι, σε ό,τι αφορά τη ΔΕΗ, στα Κισέ γίνεται χαλασμός κυρίου. Δηλαδή. Ούτε αυτό άλλα δεν θα λέει το Υπουργείο, άλλα αντιμετωπίζουν οι πολίτες. Όπως η κυρία Μαρία εδώ από την Κρήτη που λέει: εμένα παιδιά μου το κόψανε. Τελείωσε. Μόνο η κυρία μου Μαρία. Το κόψανε είναι. Γιατί δεν πλήρωσα το λογαριασμό. Λοιπόν, Γιώργο, άλλα μου λένε: όλη η Αλβανία έχει πάρει σύνταξη του ΟΓΑ. Τι γίνεται κύριε Μπουρλό. Μόνο και Βούλγαρια. Βουλγαρία, Αλβανία, Ρουμανία, όλοι έχουν βάλει σύνταξη του ΟΓΑ. Είναι μεγάλη κατηγορία που έχει πάρει σύνταξη. Τώρα, πάμε σε νέο ασφαλιστικό, κύριε Μπουρλό. Θα το δούμε, αλλά βεβαίως η κατάσταση στα ασφαλιστικά ταμεία δείχνει με τα προβλήματα μάλιστα. που αντιμετωπίζει το ασφαλιστικό στη χρηματοδότηση ότι ενδεχομένως θα χρειαστούν και άλλες παρεμβάσεις. Δεν ξέρουμε αν οι παρεμβάσεις αυτές θα είναι σε αύξηση ορίων ηλικίας ή σε μείωση. Πάμε στην 484 κάρτα. Έτσι. Να δείτε τι ακριβώς, φίλες και φίλοι, έχουμε σε ό,τι αφορά το ασφαλιστικό. Για το ασφαλιστικό, το μνημόνιο, το οποίο έχουμε μπροστά μας, γι' αυτό και δεν μας αμφισβητεί κανείς. Γιατί το ψηφίσανε. Το έχουνε. Λοιπόν, λέει λοιπόν ότι πάμε σε νέο ασφαλιστικό, υπό ποια έννοια. Ότι θα ξανακάτσουμε, λέει, και θα ξανακουβεντιάσουμε όλα τα θέματα που αφορούν μισθούς και συντάξεις. Όταν λένε, κύριε Μπούρλο, ότι θα ξανακάτσουν και θα ξανακάνουν λογαριασμό σε όλα αυτά, υπάρχει η υπεποίθηση ότι πλέον οδηγούμαστε σε νέα εξέλιξη. Θα επανεξεταστούν πάρα πολλά θέματα του ασφαλιστικού. Ακριβώς. Επανεξέταση είναι. Συντάξεων το λέει ξεκάθαρα. Λέει μειώσεις στο εφάπαξ. Πόσο θα μειωθεί το εφάπαξ, κύριε Μπούρλο? Θα το δούμε αυτό, γιατί θα δουν την οικονομική κατάσταση των ταμείων και από εκεί και πέρα θα καθοριστεί. Αλλά φαίνεται ότι περαιτέρω μείωση, γιατί εδώ θα πρέπει να πούμε ότι έχουμε ήδη μειώσει το εφάπαξ. Μάλιστα. Δεν θα είναι η πρώτη μείωση. Και στο εφάπαξ που παίρνουν οι δημόσιοι υπάλληλοι, και στο εφάπαξ της ΔΕΗ και στο εφάπαξ της Εμπορικής Τράπεζας έχουμε ήδη μειώσεις, οι οποίες είναι από το τέλος του προηγούμενου χρόνου. Ναι. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και άλλα ταμεία που δίνουν. Θα δούμε αν. Αλλά πόσο θα αντέξει ο κόσμος άλλο. Δηλαδή πάμε σε μισθούς Κροατίας. Εδώ όπως... συζητάμε και το εφάπαξ είναι καταβολή εισφορών των ιδίων. Διότι χθες η κυρία Λαγκάρτ είπε είστε 50% πάνω από την Ισπανία, Πορτογαλία, 20% πάνω από την Ισπανία
Και κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει η Κεντρική Ευρώπη και ανέφερε την Κροατία. Πάντως, η οποία είναι 370 ευρώ μισθός. Κύριε... Πλήρης βαλκανοποίηση της Ελλάδος δηλαδή. Κύριε Αυτιά, θα πρέπει να πούμε το εξής. Αν πέφτουν οι μισθοί, αναγκαίο επακόλουθο είναι να πέφτουν και οι συντάξεις. Μάλιστα. Πέσανε τιμές των προϊόντων, δεν πέσανε. Τώρα, είναι. Περικοπές μισθών του δημοσίου, το ξέρετε πολύ καλά, έχουμε τα ειδικά μισθολόγια τα οποία θα έχουν μεγάλες περικοπές. Να συνεχίσουμε την κάρτα σε ό,τι αφορά τα μεγάλα θέματα του ασφαλιστικού. Έχουμε αλλαγές στα κλιμάκια, κατάργηση επιδομάτων. Όταν λέμε κλιμάκια, είναι οι ενδιάμεσες αυξήσεις. Έχουμε κατάργηση επιδομάτων, μένουν μόλις 4, περικοπές στα κοινωνικά επιδόματα και εισοδηματικά όρια για παροχές. Για τη λήψη παροχών και των επιδομάτων. Μάλιστα. Έτσι. Μάλιστα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι έχουμε τούτη την εξέλιξη. Γιάννη Σοπασί, ο 13ος και ο 14ος με αυτά που είπαν χθες, φαίνεται ότι είναι σε κίνδυνο? Όχι απλά είναι σε κίνδυνο, έχω την αίσθηση πως σε μικρό χρονικό διάστημα θα τον αποχαιρετήσουμε το 13ο και το 14ο μισθό. Εξάλλου έχει μειωθεί κατά 50%. Έτσι. Μάλιστα. Και θα ήθελα να αναφερθώ, Γιώργο, και στο εφάπαξ που θίξατε προηγουμένως. Κυκλοφόρησε αυτή τη βδομάδα ένα έγγραφο στα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου τα οποία είχαν δικό τους λογαριασμό εφάπαξ και μέχρι σήμερα δεν υπήρχε μείωση. Το έγγραφο αυτό λέει να γίνει καταγραφή πόσοι συνταξιούχοι, πόσοι έχουν συνταξιοδοτηθεί από το 2010 μέχρι σήμερα και θα έχει να κάνει με αναδρομική μείωση του εφάπαξ και σε αυτούς. Ποιοι είναι αυτοί? Εργαζόμενοι στο ΙΚΑ, εργαζόμενοι στην εργατική κατοικία, εργαζόμενοι στην εργατική εστία, όλοι οι οποίοι είχαν σχέση εργασίας και απασχόλησης στο Υπουργείο Απασχόλησης και Κοινωνικής Προστασίας. Εκεί δεν είχαμε μειώσεις εφάπαξ μέχρι σήμερα, από ό,τι φαίνεται να ετοιμαστούν να δεχτούν και εκεί το 30%. Και εκεί θα πρέπει να πούμε ότι φαινόταν ότι είναι σε καλή οικονομική κατάσταση ο συγκεκριμένος κλάδος. Ευχαριστώ. Βεβαίως, εκεί κύριε Μπούρλο, επειδή προέρχομαι από αυτά τα ταμεία, ξέρω ότι είχε πάρα πολύ, η κατάσταση οικονομική ήταν πάρα πολύ ανθυρή. Μάλιστα. Έτσι. Σας ευχαριστώ, κύριε Σοπασί. Καλή σας μέρα και καλημέρα στη Θεσσαλονίκη μας. Γιώργο, να δώσω μία απάντηση που αφορά πολύ κόσμο. Λίγο σύντομα, γιατί πάμε σε διάλειμμα. Ναι, δημόσιος υπάλληλος, ο οποίος, γυναίκα δημόσια υπάλληλη, η οποία είχε 3 παιδιά και στη συνέχεια έχασε ένα παιδί, αλλά όταν είχε 20 χρόνια είχε εν ζωή 3 παιδιά. Αυτή δικαιούται να πάρει σύνταξη ανεξαρτήτως ορίου ηλικίας, γιατί όταν είχε 3 παιδιά εν ζωή είχε 20 ετία. Μάλιστα. Αυτό είναι ένα ερώτημα, απασχολεί. Μάλιστα. Και νομίζω αξίζει. Ευχαριστώ. Να το αναφέρουμε. Ευχαριστώ τον Γιάννη τον Σοπασί. Άρα, κύριε Μπούρλο, λιγότερα, ακριβότερα και αργότερα, έτσι. Έτσι είναι όπως το λέτε. Μάλιστα. Έτσι να σημειώσω, φίλες και φίλοι, ότι αυτή η αποκάλυψη αντί για σύνταξη θα δίνουν φιλοδόρημα μέχρι 42% κάτω η επικουρική. Πότε το αποκαλύψατε εδώ, κύριε Μπούρλο? Το είχαμε συζητήσει στην εκπομπή σας πριν από 20 μέρες περίπου. Μάλιστα. Ότι αυξάνονται. Και επιβεβαιώνεστε. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Μπούρλο. Να είστε καλά. Εύχομαι ό,τι καλή το καλύτερο συνέχεια. Και καλό Σαββατοκύριακο. Έτσι έχουν τα πράγματα, 8 και 31 πρώτα λεπτά. Φίλες και φίλοι, θα πάμε στα δάνεια. Θα πάμε να δούμε τις καινούργιες ρυθμίσεις και πώς μέσω δικαστηρίου μπορείτε να βρείτε άκρη. Να πω, Γιώργο, ότι θα ξαναπάμε στα δάνεια με τις κάρτες που δείξαμε πριν από λίγο, διότι παρατήρησα εδώ στα μηνύματα των τηλεθεατών που τις ζητάτε και πάλι. Ακριβώς. Δηλαδή, θέλω να τους ξαναδούν και θα έχουμε και ένα πρόσωπο που είναι ειδικό για τα δάνεια για να εξηγήσει λοιπόν, τα δικά σας ερωτήματα. 2-10. Και θα πάμε και μέχρι τη Ζάκυνθο αμέσως μετά το διάλειμμα. Να καλημερίσουμε τον Δήμαρχο Ζακύνθου να μας πει για την περιπέτεια που είχε και το βίντεο που δείξαμε λοιπόν, νωρίτερα. 8 και 31 πρώτα λεπτά, 2-10-48-0-0-170-174. Επιστρέφουμε αμέσως. Δεν υπάρχει Έλληνας που να μην έχει κάρτα, να μην έχει καταναλωτικό, να μην έχει στεγαστικό, να μην. Όλα τώρα εδώ. Επιστρέφουμε. Η ώρα είναι 8 και 38 πρώτα λεπτά. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά όπου κι αν είστε, όπου κι αν βρίσκεστε.
Όλα είναι ήρεμα, είναι καλός ο καιρός, καταπληκτικός μάλλον ο καιρός. Ο καιρός είναι καταπληκτικός σήμερα, και θα σας ευχηθούμε να έχετε ένα όμορφο Σαββατοκύριακο με 20 άρια, όχι στη βαθμολογία, στον καιρό, η θερμοκρασία. Μακάρι είναι και 20 άρια στα παιδιά, γιατί έτσι, ετοιμάζονται, μπράβο. Έτσι. Ετοιμάζονται για τις εξετάσεις τα παιδιά και διαβάζουν. Λοιπόν, έχουμε ένα καταπληκτικό καιρό λοιπόν για το Σαββατοκύριακο. Μας έχετε πάρει τηλέφωνο από πάρα πολλές περιοχές σε όλη την Ελλάδα. Σε λίγο θα μας δείξεις, έτσι. Με πήραν τηλέφωνο από τη Γάβδο. Και? Αποκλεισμένη 2 εβδομάδες χωρίς πλοίο. 2 εβδομάδες η Γάβδος, αποκλεισμένη. Καλημέρα λοιπόν στη Γάβδο. Καλημέρα και στο Υπουργείο Ναυτιλίας εντός εισαγωγικών. Και έχουμε πάρα πολλά τηλεφωνήματα από όλη την Ελλάδα. Για τα δάνεια, Γιώργο, ρωτάει πάρα πολλά πράγματα. Για επιδότηση ενοικίου, για δάνεια, για μισθούς, για συντάξεις, για φορολογία, για 1000 τα οποία έχουμε εδώ, για την απογραφή των συνταξιούχων, για την επιδότηση των 15.000 ευρώ που μπορείτε να εξασφαλίσετε. 15.000 ευρώ, φίλες και φίλοι. Τα 10.500 είναι δωρεάν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από το κράτος δηλαδή. Σε λίγο θα έχουμε άνθρωπο που θα μας τα πει, κυβερνητικό παράγοντα. Και τα 4.500 ευρώ είναι με άτοκο δάνειο. Θέλω να σας δώσω εντάχει τις εφημερίδες για να δείτε τι ακριβώς γράφουν σήμερα. Ξεκινώ με την Καθημερινή. Οξυγόνο 25 δις στις τράπεζες. Χρόνια πολλά και στον Αλέξη Βαγελάτο, διευθυντή της Καθημερινής. Βλέπετε εδώ το πρωτοσέλιδο. Αυτά από την Καθημερινή σήμερα. Παρέμβαση Παπαδήμου για πάταξη της διαφθοράς. Αυτή είναι η εξέλιξη. Μου είχε πει ο κύριος Σαρακιτζής, ο Γενικός Επιθεωρητής Δημόσιας Διοίκησης, ότι πληρώσανε στο δημόσιο 3 φορές ένα έργο που δεν έγινε ποτέ. 3 φορές ένα έργο που δεν έγινε ποτέ. Είναι το γνωστό ανέκδοτο. Θέλετε να πούμε ότι για την απογραφή έχουμε πληρώσει μέχρι σήμερα 40 δις και δεν έχουμε απογραφή, ε? Ξέρετε αντί αυτό. Για σύνταξη θα τους δίνουν μέχρι 42% κάτω οι επικουρικοί, φιλοδόρημα θα κατατίσει η σύνταξη, βλέπετε φίλες και φίλοι. Με 2 ευρώ ψηφίζετε στο ΠΑΣΟΚ, πρέπει να πληρώσετε κιόλας 4 τόνοι γύψου σε 12 αποθήκες του ΙΚΑ. Πολύ ωραία πράγματα. Λοιπόν, Άννα Ντουανέτα, το πρώτο θέμα της δημοκρατίας σήμερα, βλέπετε εδώ. Και εδώ είναι ο κύριος Μος. Σήματα Μόρς λέει στον ελληνικό λαό ότι θα πονέσει πολύ, θέλει κι άλλη μείωση μισθών, ένας από τους 3 της Τρόικας. Αυτά, ενώ δεν είδα πουθενά το μνημόνιο να λέει μειώστε και τις τιμές των προϊόντων, δεν το λέει πουθενά. Αυτό είναι το ζήτημα. Δεν λέει βοηθήστε τον κόσμο που του παναγόρασε ομόλογα με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου. Και τώρα του κάνανε κούρεμα 53,5% και έχουν βρεθεί, έτσι, Γιώργο, τα βαλάντιά τους να είναι μείον 53,5% και να μην παίρνει κανένας θέση. Ανήθικη συμπεριφορά. Με συνάντησε ένας άνθρωπος και μου λέει: Γιώργο, πλήρωνα φόρους, πλήρωνα ΔΕΗ, πλήρωνα ΟΤΕ, πλήρωνα τα πάντα. Δεν χρωστάω πουθενά. Είχα στην άκρη 60-70 χιλιάδες και πίστεψα με την εγγύηση του ελληνικού δημοσίου. Και τώρα τα 70 μου λέει δεν γίνανε ούτε 20. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Γιατί το κάνανε αυτό στον απλό κόσμο? Τον απλό κόσμο, πώς θα γυρίσει να κοιτάξει αυτός ο άνθρωπος αύριο μεθαύριο? Του μειώσαν το μισθό, άνεργος ο γιος. Η γυναίκα βλέπει τις τιμές κάθε μέρα να πηγαίνουν στα ύψη. Του ζητάνε έκτακτες εισφορές. Του ζητάνε τα πάντα και λέει έλεος, ρε παιδιά. Και του φάγανε και τα μισά ομόλογα. Και όχι τα μισά, κάτι παραπάνω. Θα να πάει, θα τον καλέσει τον πολίτη να πάει να τον ψηφίσει στις εκλογές. Και μετά σου λέει πήγε 11%. Τι 11? Τι 11? Λοιπόν, και δεν ψηφίζουν τα κόμματα. Επόμενο είναι. Ραντεβού στις κάλπες για τη νέα σελίδα. Συναγερμός για τη συμμετοχή στην ψηφοφορία. Από τον Αντρέα στο Σιμίτη και από τον Γιώργο στο Βενιζέλο. Σήματα Μόρς για νέες μειώσεις στους μισθούς. Θέμα τεράστιο. Και έχει υπουργού που λένε ότι δεν θα έχουμε μειώσεις. Και οι περισσότεροι λένε τι? Ότι ο 13ος και ο 14ος πια το λένε ξεκάθαρα. Διότι εδώ είναι η έκθεση. Να την η έκθεση. Είναι της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Η οποία λέει πάμε σε νέες μειώσεις. Η μόνη ευχάριστη είδηση που έχουμε είναι η ρύθμιση των δανείων. Καλημέρα, κυρία Κορσάνο. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστώ θερμά. Και η ρύθμιση που θα μας πει ο πρόεδρος. Καλημέρα, κύριε πρόεδρε. Για τα επιδοτούμενα εργαζομένων του ΟΕΚ. Ακριβώς. Να ολοκληρώσω με τις εφημερίδες. Σήματα Μόρς για νέα μείωση μισθών. Σε πλήρη εφαρμογή, το Μνημόνιο 2 θα γκρεμίσει πάνω από 50% σε αποδοχές στον ιδιωτικό τομέα. Καλά δεν ήρθαν αυτοί για το δημόσιο τομέα, κύριε Μουζάκη. Δεν ήρθαν λέγοντας ότι ο δημόσιος τομέας πάσχει κλπ. Κλπ. Στον ιδιωτικό τομέα, εγώ που είχα μια επιχείρηση, η οποία πήγαινε καλά και μου επέβαλαν οριζόντια
μείωση μισθών και υπερφορολόγηση, εγώ πώς θα βγω? Είσαι καταδικασμένος, μα δεν βγαίνεις. Είσαι καταδικασμένος να την κλείσεις, να μείνεις άνεργος, άνεργος που δεν καταγράφεται. Γιατί ξέρετε, μιλάμε για τους άνεργους. Δεν καταγράφονται αυτοί που είναι οι ίδιοι επαγγελματίες, δικηγόροι, μηχανικοί, παιδιά που τελειώσαν το πανεπιστήμιο. Και δεν είναι μόνο ο ίδιος, γιατί έχει και την οικογένεια τις περισσότερες φορές. Είναι προσωπικές επιχειρήσεις, μικρές επιχειρήσεις. Λοιπόν, τρεις κάλπες για το Βαγγέλη το Βενιζέλο και 2 ευρώ, μην το ξεχάσετε. Έτσι, 2 ευρώ που λέει η θεία μου. Λοιπόν, τρεις κάλπες για το Βενιζέλο. Από αυτά θα πληρώσω και τους εργαζομένους στο Πασόκ που είναι απλήρωτοι 5 μήνες. Κοίταξε, ο Βενιζέλος έχει ένα δράμα. Έτσι. Είναι, το δράμα είναι αυτό. Θα γίνει πρόεδρος σε ένα κόμμα που είναι πτωχευμένο. Του τ' άφησε πτωχευμένο ο Γιώργος ο Παπανδρέου. Και το άλλο είναι τα μέτρα τα οποία ήταν πάρα πολύ σκληρά. Το ζητούμενο είναι ότι τα κόμματα έχουν υπερδανειστεί και δεν μπορούν να καταφέρουν να πληρώσουν τους εργαζομένους. Και ένα κόμμα που είναι στο 11%, έτσι. Σύμφωνα με τις συμφωνίες. Είχαν και το θράσος να ζητήσουν και μείωση στα δανεία. Κοράκια πάνω από τις κάλπες του Πασόκ. Πρώτο θέμα στο καρφί, το βλέπετε εδώ. Είναι το πρώτο θέμα. Λοιπόν, ρίζοσπάστης, συγκεντρώσεις του ΚΚΕ 3η 20 Μάρτη και μας γυρνάνε στο μεσαίωνα σε ό,τι αφορά τους μισθούς. Στην Κροατία μας πάνε. Εσπρέσο. Η νέα μάχη του θρύλου της ροκ συνεχίζεται ο Γολγοθάς του Αντώνη Τουρκογιώργη, γράφει περαστικά η εφημερίδα σήμερα. Περαστικά να ευχηθούμε, δυνατός να είναι. Παράνομα τα επιτόκια, λέει το Χρήμα Plus, και έχουμε δύο περιοδικά. Πάρεσαι το ένα, να έχω εγώ το άλλο. Λοιπόν, να μοιράσουμε. Αυτό είναι το TV Box. Το TV Box λοιπόν στα περίπτερα, ένα καταπληκτικό περιοδικό τη... που αφορά στην τηλεόραση έτσι, και οτιδήποτε στα πρόσωπα. Με την Αγγελική, καλή τη ώρα. Και εγώ εδώ στη γυναίκα. Έχω το περιοδικό Γυναίκα. Φοβερός ο τίτλος περιοδικό Γυναίκα, έτσι. Μαζί έτσι. Με την Καθημερινή της Κυριακής. Το περιοδικό Γυναίκα λοιπόν. Ο τίτλος Γυναίκα είναι από τους ωραιότερους τίτλους για γυναικείο περιοδικό. Λοιπόν, συγχαρητήρια στους συναδέλφους. Πάμε στο βίντεο να δείτε τι συνέβη στην Ζάκυνθο, φίλες και φίλοι, και αμέσως μετά όλα τα ερώτηματά σας για τα δάνεια. Ζωντανά το Δήμαρχο να μας απαντήσει για το βίντεο απευθείας. Ναι, τι, λέω κάτι λάθος. Πάμε να δούμε το βίντεο. Ελάτε. Ζωντανή σύνδεση. Αυτές είναι εικόνες από το Δήμαρχο, φίλες και φίλοι. Αυτά λοιπόν και γιαούρκια που εκτοξεύτηκαν εναντίον του Δημάρχου Ζακύνθου. Ναι, αλλά στο τηλέφωνο εμένα. Από εξοργισμένους κατοίκους της περιοχής που τον κατηγορούσαν για παρατυπίες στις μετρήσεις των τεταργωνικών μέτρων. Για να πάμε στο Δήμαρχο. Για να τον ακούσουμε λοιπόν, να τον καλημερίσουμε. Καλημέρα κύριε Δήμαρχε. Καλημέρα κύριε Αυτιά, καλημέρα. Τι μου κάνετε, καλά είστε, σας ευχαριστώ θερμά. Θερμά σας ευχαριστώ. Καλά, είμαστε καλά. Έτσι. Και να ρωτήσω κάτι. Μου είπατε στο τηλέφωνο ότι πολλοί από αυτούς ήταν αυτοί που είχαν δηλώσει τυφλοί, αλλά δεν πήγανε ποτέ να εξεταστούν. Και τελικά τυφλοί, αλλά σημαδέψανε σωστά, από ό,τι είδα. Ήτανε και τυφλοί μαϊμού ανάμεσα σε όλους αυτούς οι οποίοι ασχημόνησαν. Μισό λεπτό. Αυτό είναι σοβαρό. Αυτές οι εικόνες δεν τιμούν την ιστορία και τον πολιτισμό της Ζακύνθου. Δεν τιμούν κανένα μας. Σαφέστατα, σε αυτό έχετε δίκιο. Κύριε Δήμαρχε, πείτε μας ακριβώς τι συνέβη. Τι έχει συμβεί εκεί. Κοιτάξτε. Όταν αναλάβαμε τη Δημοτική Αρχή, διαπιστώσαμε με μεγάλη έκπληξη ότι δεν δηλώνονταν χιλιάδες τετραγωνικά μέτρα σε επιχειρήσεις και κατοικίες. Αποφασίσαμε λοιπόν μέσα από μια νόμιμη διαδικασία να γίνει επανακαταμέτρηση όλων των τετραγωνικών, ώστε ο Δήμος να εισπράττει κανονικά τα τέλη καθαριότητας και φωτισμού. Και μάλιστα με μειωμένα κόστη. Μάλιστα. Να μειώσουμε δηλαδή στους πολίτες. Αυτό ήταν το ένα. Το άλλο ήταν 700 τυφλοί. Πήγαν 100 και από τους 100 οι 60 ήταν κανονικά τυφλοί. Αληθεύει αυτό? Ακριβώς. Αυτό είναι το όνειδο της Ζακύνθου, κυρία Αυτιά. Αυτό είναι το όνειδο της Ζακύνθου. Ένα λεπτό. Εμείς αναδείξαμε το θέμα αυτό ως Δήμος Ζακύνθου. Ναι. Δεν πληρώσαμε τους επιδοματούχους αυτούς, οι οποίοι έπαιρναν παράνομα επίδομα. Και σήμερα όλοι αυτοί είναι απέναντί μου. Είναι απέναντί μας. Ένα λεπτό. Ένα συμφέροντα. Κύριε Δήμαρχε, παρίσταναν τους τυφλούς για να παίρνουν επίδομα τυφλότητας. Ακόμα και παπάς τυφλός υπάρχει, κύριε Αυτιά, το ξέρετε. Παπάς τυφλός. Ακριβώς. Πώς θα το πει το Ευαγγέλιο τη Μεγάλη Εβδομάδα? Με τι ψυχή θα το πει το Ευαγγέλιο? Ακόμα και παπάς τυφλός. Ένα λεπτό. Παπάς και παρίστανε το ότι ήταν τυφλός. Βεβαίως. Βεβαίως. Πώς το μάθατε? Ένα λεπτό. Ο προϊστάμενος μεγάλης υπηρεσίας Ζάκυνθο έπαιρνε επίδομα τυφλότητας χωρίς καν να έχει γνωμάτευση γιατρού. Εγώ λοιπόν πήρα την πρωτοβουλία και αυτόν τον συγκεκριμένο κύριο τον έστειλε στον εισαγγελέα ακριβώς επειδή δεν είχε γνωμάτευση. Όλους τους άλλους δεν μπορώ να το στείλω. Πρέπει να σας πω όμως τώρα, όλη η υπόθεση είναι σε χέρια του εισαγγελέα Ζακύνθου και συγκεκριμένου επιθεωρητή υγείας
Και το πράγμα θα ξεκαθαρίσει πάρα πάρα πολύ σύντομα. Κύριε Δήμαρχε, είναι πολύ σοβαρές οι καταγγελίες που κάνετε. Μας λέτε για παπά ότι παρίστανε το... Παπάς. Καλά δεν τον έβλεπανε στην εκκλησία με τα θυμιατά και όλα τα υπόλοιπα. Ό,τι έβλεπε. Τι να σας πω κύριε Αυτιά, είναι το όνειδο του Ζακύνθου. Πάντως σε σχέση με τα τετραγωνικά θέλω να σας πω το εξής. Όταν, μετρήσαμε λοιπόν τις επιφάνειες των κτισμάτων, ναι, ανακαλύψαμε ότι χιλιάδες παροχές είχαν μηδέν τετραγωνικά. Δεν πλήρωναν καθόλου τέλη καθαριότητας και φωτισμού στο Δήμο. Μεγάλες επιχειρήσεις απέκρυπταν εκατομμύρια τετραγωνικά. Θα σας πω ότι βρήκαμε, ήταν δηλωμένα 2.800.000 και βρήκαμε 6.200.000 τετραγωνικά. Τι λέτε? Βεβαίως. Επιχειρήσεις 15.000 τετραγωνικών δήλωναν 100. Επιχείρηση 7.000 τετραγωνικών δήλωνε 200. Αυτά είναι κόστη για το Δήμο. Δηλαδή ο Δήμος από, μια επιχείρηση που έκλεβε 10.000 τετραγωνικά, ναι, έχανε 20.000 ευρώ το χρόνο. Αυτό είναι η μία πλευρά. Η μία πλευρά. Πέστε μου τώρα, 700 τυφλοί για τη Ζάκυνθο, ένα καταπληκτικό νησί και μάλιστα επί τη ευκαιρία κάνετε καταπληκτικό Πάσχα στη Ζάκυνθο. Δεν έχω έρθει ποτέ, αλλά... Καλό κύριε Αυτιά, λοιπόν, είναι το καλύτερο είναι Πάσχα στην Ελλάδα. Μπράβο, το καλύτερο Πάσχα και να πάει ο κόσμος. Και να, μισό λεπτό, Γιώργο, να ξεχωρίσουμε και κάτι. Εμείς εδώ τιμούμε τη Ζάκη, αλλά τώρα την παρανομία όμως οφείλουμε να την πούμε. Άλλο η παρανομία και άλλο. Λοιπόν, 700 τυφλοί. Πότε βγήκαν αυτοί οι 700 τυφλοί? Δεν είναι αποκλειστικό μας προνόμιο, έτσι, και αποκλειστικό μας όνειδος. Συμβαίνει σε όλη την Ελλάδα. Μην κακολογούμε το νησί μου. Προς Θεού. Λοιπόν, εδώ υπήρχε ένας δήμαρχος και μια δημοτική αρχή να τα αναδείξει όλα αυτά. 700 τυφλοί για τη Ζάκη. Αυτό είναι πάρα πολύ, κύριε Δήμαρχε. Μην τρελαθούμε τώρα, έτσι. Αν ήταν να κάνουμε focus μόνο στο δικό σας νησί, δεν θα κάνανε απογραφή σε όλη την Ελλάδα. Μαϊμού επιδόματα έχουμε από τον Εύρο μέχρι Κρήτη και από τη Σάμο, την πατρίδα του Γιώργου, μέχρι την Κέρκυρα και την Πρέβεζα τη δική μου. Εδώ, αλλά εδώ εσείς είπατε την αλήθεια. Στην Ηλιούπολη το κατήγγειλε ο Υφυπουργός Υγείας. Πάει στην Ηλιούπολη ένας, ο οποίος έλεγε ότι ήταν τυφλός. Και λέει στην υπάλληλο, αυτό και αυτό και αυτό. Και του λέει υπάλληλος, σε ποιο νόμο το βλέπεις? Και της ανοίγει την εγκύκλιο και της λέει, παράγραφος 3, εδώ είναι κοριτσάκι μου, της λέει. Και της έδειχνε και το σημείο ο τυφλός. Και εκεί κατάλαβε η κυρία ότι πρόκειτο για απάτη. Όλοι αυτοί... Εδώ υπάρχουν ταξιτζίδες τυφλοί, κυρία Αυτιά. Πού? Τι υπάρχουνε? Ταξιτζίδες τυφλοί. Τι γίνεται? Ένα λεπτό. Είναι πολύ σοβαρό αυτό. Ταξιτζίδες τυφλοί στη Ζάκυνθο, κύριε Δήμαρχε. Βεβαίως. Να σας πω κάτι. Αν κάνετε ένα απλό υπολογισμό, κύριε Αυτιά, ναι, το πώς καταντήσαμε σε αυτή την κατάσταση την οικονομική, θα δείτε, θα καταλήξετε εύκολα σε ένα συμπέρασμα που λέει ότι 5,5 δισεκατομμύρια επιδόματα προνοιακά στην Ελλάδα. Τα 2 δις είναι μαϊμού. Τα δίναμε επί 20 χρόνια, είναι 40 δις. Κύριε Δήμαρχε, και τα δανειζόμασταν για να τα πληρώσουμε. Να επιστρέψουν τα λεφτά, να τα επιστρέψουν και με τόκο και με ποινή και οτιδήποτε άλλο. Διότι αυτός ο οποίος παίρνει παράνομα επίδομα, κάνει τον τυφλό, κάνει τον σκλήρυνση κατά πλάκας, δεν ξέρω τι άλλο, το κλέβει από κάποιον άλλον. Ακριβώς, ακριβώς. Μα σας λέω, όλα αυτά μας χρεοκόπησαν. Καταλαβαίνετε, 50 με 60 δις. Την τελευταία 20ετία δώσαμε σε παράνομα προνοιακά επιδόματα που δεν τα είχαμε τα λεφτά αυτά. Και τα δανειστήκαμε. Τα ίδια και στη φαρμακευτική δαπάνη, τα ίδια και αλλού. Κύριε Δήμαρχε. Το πρόβλημα λοιπόν στην Ελλάδα είναι πώς θα πάμε μπροστά. Πώς θα αφήσουμε το χθες πίσω μας. Δήμαρχε, σε ευχαριστώ θερμά για την επικοινωνία. Θέλω να πω μια λέξη μόνο. Ναι. Σας παρακαλώ, κύριε Αυτιά. Ότι όλοι αυτοί που επιτέθηκαν στον Δήμαρχο προχθές, ναι, ήταν οργανωμένα συμφέροντα. Ξενοδόχο συγκεκριμένο του κατήγγειλα. Στα μέσα μαζικής ενημέρωσης του νησιού μου, είχε οργανώσει όλη αυτή την εγκληματική δράση. Είναι θέμα δικαιοσύνης, θα τα βρει. Καλή σας μέρα, κύριε Δήμαρχε. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δήμαρχε. Καλημερίζουμε και τους φίλους μας στη Ζάκυνθο. Ωραίο μέρος. Καταπληκτικό. Λοιπόν, και μετά ψάχνουμε να βρούμε γιατί φτάσαμε σε αυτή την κατάσταση. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα, φίλες και φίλοι. Είδατε τι είπε ο Δήμαρχος. Ετοιμάστε χαρτί και μολύβι. Θα πάμε στα δάνεια που έχουν ιδιαίτερο αναλυτικά ενδιαφέρον. Όλα τα δικά σας ερωτήματα. Αναλυτικά όλα με κάρτες. Επιδότηση ενοικίου. Δεν είναι καλά τα νέα για την επιδότηση ενοικίου. Επιδότηση επιτοκίου για δάνεια. Καλή είδηση. Και βέβαια όλα τα υπόλοιπα. Και εδώ. Τα δάνεια του ΟΕΚ. 2-10-48-0-170-172. Εδώ είμαστε. Επιστρέφουμε αμέσως.